Γεια σας. Γεια σας. Επιτέλους. Καλή Παρασκευούλα. Συμπεωρείς, γράφω να ξέρεις. Σαν Δευτέρα είναι, ρε. Συμπεωρείς, γράφω. Τον κύριο Κόλκα. Εσύ υπεύθυνο. Εγώ δεν έβαλε εσένα. Ήρθε και από νωρί. Φίλε, δεν σου είπαμε να φύγει. Με πρότειναν εσένα και λέω όχι, ο Στέργιος έχει μετά εκπομπή. Βέβαια. Και δεν ξέρω πώς σε έπεισε ο κύριος. Ο διευθυντής στρατηγικής ανάπτυξης πώς σε έπεισε. Τη Δευτέρα έχω κιώσει. Άμα δες με. Τέσσερις ωρίτσες υπερορίες. Ο διευθυντής στρατηγικής ανάπτυξης να πλερώ. Με πώς χώθηκες εσύ. Δεν ήσουν εσύ. Πρέπει να υπάρχει ένα δίδυμο, να μιλάω μονόλογο. Συμφωνώ, αλλά σου πω κάτι. Πραγματικά, όχι, ρώτα τους. Λέω, ο Στέργιος έχει μετά παιδιά εκπομπή, δεν το χώρετε το Στέργιο συνέχεια. Θα μου πληρώσετε το πάρκινγκ, θα μου δώσω 15 ευρώ. Ο κύριος στρατηγικής ανάπτυξης. Δεν θέλω υπερορία. Πληρώστε μου το πάρκινγκ και μετάξει. Κοίταξε, το πάρκινγκ είναι πιο ακριβό από την υπερορία σου. 9:58. Και τι παίρνει όλη την ώρα. Παίρνει την ώρα. Συγχαρητήρια στα παιδιά. Γενικά, εντάξει, είναι πολιτική το πάρκινγκ. Εντάξει, όλων. Τέλος πάντων, δεν ενδιαφέρει και πολύ κόσμο πόσο θα πλέσω εγώ στο πάγκινγκ. Σωστό. Έχουμε άλλα θέματα. Σωστό. Λοιπόν, θα έχουμε, τα παίρνω χρονικά, νομίζω δηλώσεις ENIC. Σωστά. Ναι, ENIC και πιθανόν και Ντουρμισάη. Ναι. Που είναι και το πρόσωπο της ημέρας σήμερα. Δικαιώθηκες, χρειάζεται και εσύ και κατεπέκτησε και ο Άρης. Εντάξει, να λέμε τα του Κέσσαρη. Έτσι. Η κακιά η ΕΠΟ δικαίωσε τον Άρη. Όχι, δεν είναι η κακιά η ΕΠΟ. Εγώ όταν υπάρχει. Όταν κάνει αυτό που πρέπει, το αναγνωρίζω. Και το αναγνώρισα, αν με άκουγες και τις προηγούμενες μέρες σε σχέση με αυτό το θέμα. Θεωρώ ότι η ΕΠΟ έκανε λάθος χειρισμό αρχικά. Δηλαδή, τι θέλω να πω, άντε που ξεκινάμε από αυτό το θέμα. Και θα πάμε και στα υπόλοιπα σιγά σιγά, γιατί έχουμε πολλά πράγματα να σας πούμε σήμερα στην εκπομπή. Υπάρχει το παιχνίδι του ΠΑΟΚ. Μια πολύ ωραία συνέντευξη, νομίζω. Ωραία. Είχαμε το παιχνίδι του ΠΑΟΚ χθες με τη Λαμία το διπλό. Είχαμε τη νίκη του Άρη επί της Ξάνθης. Έχουμε κατευθείαν. Αγωνιστική μπροστά μας το Σαββατοκύριακο. Έχουμε πάρα πολλά ζητήματα και να συζητήσουμε και για ποδόσφαιρο. Και επειδή όποτε έχουμε να συζητήσουμε πολλά για ποδόσφαιρο, πετάγεται ο Ολυμπιακός και μας πάει και στα άλλα θέματα. Με μια ανακοίνωση που εγώ νομίζω ότι είναι τελείως λάθος. Η χθεσινή, πραγματικά, αν μπορούσα να τους συμβουλεύσω επικοινωνιακά, θα τους έλεγα ότι δεν έχουν αντίληψη το πότε να σταματάνε και το πώς να χειρίζουν την υποθέση. Το βίντεο του ΠΑΟΚ 24. Όχι, πιο βίντεο. Αντικανονική λήψη που πρέπει όχι, να μας έδινε η ΕΡΤ. Είναι δύο βήματα πίσω μάτους από εκείνο τον όμιλο παιχτών. Υπάρχει άλλο βίντεο, λες που. Υπάρχει βίντεο ερασιτεχνικό ναι. Που είναι ακριβώς στην ευθεία και λίγο πιο αριστερά. Οπότε βλέπεις όλη τη γραμμή αμυντικών και επιτιθέμενων και καταλαβαίνεις ότι ο μάτος είναι δύο βήματα πίσω. Μάλιστα, ωραία. Και είναι όλος αυτός ο σασυρμάς γιατί η ΕΡΤ δεν μπορεί να δώσει ένα πλάνο της προκοπής. Εγώ από το πλάνο που βλέπω δεν μπορώ να καταλάβω. Εγώ καταλάβω ότι δεν είναι, αλλά δεν είναι πλάνο για να είσαι κάποιος σίγουρος να πει δεν είναι. Πάω με αυτό που θέλω και λέω είναι offside. Ναι. Κατάλαβες με ποια λογική το λέω, αλλά δεν μπορείς να καταλάβεις αυτό το πλάνο. Το βίντεο του ΠΑΟΚ 24. Θα το δω. Εγώ δεν στέκομαι στο γκολ. Στέκομαι στην επικοινωνιακή πολιτική που πρέπει να αντιλαμβάνονται και να καταλαβαίνουν ότι αυτό που κάνει ο Ολυμπιακός πλέον εδώ και ένα μήνα. Υπάρχουν πράγματα με τα οποία συμφωνώ, ζητήματα που έχουν να κάνουν με την Ξάνθη παραδείγματος χάρη, αλλά δεν αντιλαμβάνονται ότι αυτή η πόλωση που επιχειρούν αυτό το διάστημα δεν τους συμφέρει επικοινωνιακά, ίσα ίσα συσπυρώνει τον ΠΑΟΚ. Δηλαδή, όλο αυτό που το οποίο κάνει συσπυρώνει τον ΠΑΟΚ και δεν το αντιλαμβάνονται, δεν το καταλαβαίνουν. Όμως, Χρήσανθε, μπορεί και να προσβλέπει ο Ολυμπιακός ότι σε κρίσιμες φάσεις. Να επηρεάσει τους διαιτητές. Εντάξει, λίγο πολύ όλες οι ομάδες το κάνουν αυτό, Ρεσιτέριο. Η ομάδα, αυτό που είπε και ο ΠΑΟΚ, και το σκέφτηκαν οι περισσότεροι, η ομάδα που ο μεγαλομέτοχος της είναι υπόδικος για σύσταση συμμορίας με σκοπό τη χειραγώγηση αγώνων κτλ. Κτλ. Και άλλες κατηγορίες. Και στο νου Ρουάν πάλι μέσα είναι. Δεν μπορεί να μιλάει, ρε Χρήσανθε, για συμμορία που κορυφώνει την κλιματική της δράση. Χωρίς κανένα φραγμό. Δεν μπορεί να μιλάει. Αυτό το κάνει επίτηδες, ρε φίλε. Δεν μπορεί να μιλάει. Όχι, γι' αυτό το κάνει. Μα γι' αυτό το κάνει, γιατί. Δεν το κάνει γι' αυτό. Γι' αυτό το κάνει, επειδή είναι σε εκκρεμότητα το δικαστικό το δικό τους. Γι' αυτό το κάνει. Στέργιο, είναι τέχνη της επικοινωνίας αυτό. Αυτό είναι, λέω εγώ, γιατί είμαι. Δεν έχει τέχνη, Χρήσανθε. Τέχνη όντως είναι. Και η προπαγάνδα είναι τέχνη και η επικοινωνία είναι τέχνη. Πολλά είναι τέχνη. Για ακόμα μια φορά γράφει ο Ολυμπιακός ότι αποδεικνύεται το πρωτάθλημα είναι στημένο. Καλά, πήγαμε κατευθείαν σε αυτό το θέμα. Το πάμε μετά. Τέλος πάντων. Απλά επειδή λέγαμε για τον Ντουρμισάη. Αυτό που έλεγα εγώ τις προηγούμενες μέρες για τον Ντουρμισάη είχε να κάνει με το γεγονός. Ότι από την πρώτη στιγμή μπήκα εδώ μες στο Γιώργο Ζαγόρα τη μέρα που βγήκε η απόφαση της FIFA.
Και είπα στο Γιώργο σε εκείνη την εκπομπή την ίδια ώρα που βγήκε η απόφαση. Όταν ακόμα δεν είχαμε τίποτα. Και είπα ότι ο Άρης θα κάνει αυτό. Καταρχήν, ένα σημαντικό όπλο που θα αποκτήσει ο Άρης είναι να προσφύγει στην ΕΠΟ στο Διοικητικό Δικαστήριο για την υπόθεση του Ερμησά. Γιατί είναι όπλο που αποδεικνύει ότι δεν έχει καμία σχέση μία ΠΑΕ με την άλλη. Και θα πάει στο Διοικητικό, θα πάρουν μια σειρά τα πράγματα. Και αυτό είχα εξοργιστεί κιόλας όταν. Η αρχική ανάκληση του δελτίου από κάποιους που εγώ θεωρώ ότι δεν ήξεραν εκείνη τη στιγμή, ότι δεν είχαν σκοπό. Ότι δεν ήξεραν. Απλά επειδή ήταν κόντρα στον Άρη, πανηγύρισαν και είπαν όσα είπαν. Αυτό ήταν βάση σχεδίου να γίνει. Να πάει στο διαιτητικό και να δικαιωθεί ο Άρης στο διαιτητικό, γιατί πραγματικά δεν έχει καμία απολύτως σχέση το ένα με το άλλο. Και εδώ η ΕΠΟ, που ξαναλέω αρχικά θεωρώ ότι έκανε λάθος χειρισμό, διότι η ΕΠΟ λαμβάνει το κανονιστικό πλαίσιο της FIFA. Δεν το λαμβάνει ο Άρης, ο ΠΑΟΚ και ο Ηρακλής. Η ΕΠΟ λοιπόν θα έπρεπε να αντιληφθεί ότι υπάρχει μια πρόθεση αλλαγής στάσης της FIFA, αλλά θα έπρεπε να τη σημειώσει ότι αυτή η αλλαγή στάσης, σύμφωνα και με το καταστατικό της ΕΠΟ και με όλα τα υπόλοιπα, θα πρέπει να λειτουργεί από εδώ και πέρα. Και το από εδώ και πέρα δεν είναι το 19. Από το 19 η FIFA αρχίζει να εφαρμόζει τέτοιες περιπτώσεις για όποια ομάδα έχει πέσει από το 17 και έπειτα. Τότε πήρε την απόφαση η FIFA, το 17. Και άρχισε να την εφαρμόζει το 19. Δεν μπορείς λοιπόν να πηγαίνεις στο 2009. Αυτό λέμε. Εμείς έχουμε πρόβλημα. Ο Άρης, ο Ηρακλής, άμα γυρίσει με το αφημί του Ρέμου. Το τελευταίο. Του Παπαθανασάκη. Και του Ρέμου. Του Ρέμου έχει άλλους παίκτες. Του Παπαθανασάκη έχει άλλους παίκτες. Βρες άλλο Κώστα. Όχι, ο Ηρακλής πρέπει να δεν χρειάζεται, ρε φίλε. Ο Ηρακλής πήγε στα αεραστεχνικά. Μπορεί ο Γάμα Σίγμα Ηρακλής να κάνει άλλη. Να κάνει άλλη παέμβαση. Ναι, αλλά θα έχει το 50% των χρεών. Εκεί, ποιον από όλων. Των τελευταίων. Του Παπαθανασάκη. Σε συμφέρει δηλαδή. Του Παπαθανασάκη. Εκτός αν, πρόσεξε με λίγο. Εκτός αν τα χρέη επί Ρέμου, Κώστα. Πολύ ωραία. Καλό στο ράφτη, Χρήστανθε. Απίστευτο, ναι. Τα χρέη επί Ρέμου, Κώστα, είναι σε Έλληνες παίκτες κτλ. Όχι, πρέπει να είναι και σε ξένους. Και δεν έχει τελεσίδικες. Δεν έχει FIFA, εννοείς. Εδώ είναι με FIFA. Καταπληκτικό αυτό το παντελόνι, θα σου πάρω ένα. Μπράβο. Λοιπόν. Τα νούμερα μάλλον έχουν πάει κατά διαόλου. Υπάρχει θέμα. Θα κάνει, εσύ Κώστα το ξέρεις το κόλπο. Θα πάρεις ένα αφημί και τελείωσε. Λοιπόν, βλέπω εδώ είμαι στην. Σωστά και αυτό. Κόκκινα στην. Στο κανάλι του Ιβάνε, φίλε. Δεν τα βλέπετε κανένας. Ναι, αυτά όντως. Τα κόκκινα, όχι. Είναι τα σκίσε με να αλλάξω ράφτινα. Αυτά τα κόκκινα. Καροτή, μάλλον. Παιδιά, ποιο τα βλέπει αυτά. Δηλαδή, να πεθάνω και. Τι να κάνω. Δεν βρέθηκε. Τώρα μπορεί να έχει αρχίσει ο Ένινγκ, φίλε. Ο Ένινγκ, ναι, εντάξει, ο Ένινγκ. Βλέπω αποκλειστική συνέδεξη Άρη. Στο web TV της Nova, αλλά κάτσε να βάλω και live TV. Αποκλειστική συνέντευξη. Άρη, live. Κάτσε, τσακ. Δεν έχει αρχίσει λογικά. Βλέπω στο site της Nova, δεν έχει αρχίσει. Ωραία. Αν αρχίσει να με ειδοποιήσουν κάποιοι. Κάποιοι συνάδελφοι. Ο Φέτα μιλάει. Τι? Στο Facebook είναι, ρε παιδιά. Ξεκίνησε ήδη. Περίμενε. Καλό καλησπέρι. Shoot. Νομίζω ότι θα πάει πολύ καλά. Προσπαθούν τα παιδιά όλα στις προπονήσεις για το καλύτερο δυνατό. Όποιος μπει να βοηθήσει το κάνει με τον καλύτερο τρόπο. Και νομίζω ότι τα πήγαμε καλά. Όσα παιδιά αγωνίστηκαν χθες, τα πήγαμε καλά. Και υπηρετείτε πλέον ένα σύστημα διαφορετικό από αυτό που έμαθε στην αρχή τη σεζόν να παίζει η ομάδα. Έχετε πάει από. Θέλει να δουλέψουμε και ο κύριος Ένινγκ. Και νομίζω βγάζουμε τον καλύτερο δυνατό εαυτό μας μέσα στο γήπεδο. Πανετολικός μπροστά. Μια ομάδα η οποία καίγεται κυριολεκτικά για βαθμούς. Σας αντιμετωπίζει εντός έδρας. Έρχεται από ισοπαλία στην Λάρισα. Πώς το βλέπετε το παιχνίδι? Σίγουρα δεν είναι ο Πανετολικός που ήταν τις πρώτες 10-15 αγωνιστικές, εντάξει. Καίγεται, όπως είπατε και εσείς, ναι. Είναι μια σκληροτράχη ομάδα, δεν μπορούμε να ψηφίσουμε κανένα αντίπαλο στη Super League, δεν το συζητώ αυτό. Παίζουν στην έδρα τους, θα τα δώσουν όλα για το παιχνίδι, για τη νίκη, που τη θέλουν πάρα πολύ. Αλλά από εκεί και πέρα θεωρώ ότι έχουμε καλύτερο υλικό για να μπορέσουμε να διαχειριστούμε αυτό το παιχνίδι και να έρθει αυτή η νίκη, πολύ σημαντική νίκη. Όσο πλησιάζει προς το τέλος το πρωτάθλημα, φαίνεται ότι τα παιχνίδια είναι πιο κλειστά. Διότι όλοι ξέρουν πλέον τι θέλουν και τι ζητάνε. Αυτό δυσκολεύει τα πράγματα. Το είδαμε και στο Άρης Ξάνθη, το είδαμε και σε άλλα παιχνίδια. Ναι. Κυρίως να έρχονται και μες στην έδρα μας οι ομάδες παίζουν εκεί κλειστά. Και τώρα που έρχεται και το τέλος του πρωταθλήματος, ακόμα περισσότερο γνωρίζουμε πώς είναι η κατάσταση, λίγο πιο πολύ κτλ. Και εννοείται πως δυσκολεύουν όλες τις ομάδες οι οποίες θέλουν να παίξουν και έχουν την κατοχή και έχουν την. Και είναι κυρίαρχοι στο γήπεδο. Αλλά ελπίζουμε πάντα να βρίσκουμε μια λύση όπως βρήκαμε χθες, να έρχεται αυτή η λύση από τους ποδοσφαιριστές που αγωνίζονται από τον πάγκο και να μας καταφέρουμε να παίρνουμε τους βαθμούς που χρειαζόμαστε.
Να πάμε και λίγο σε σένα. Είναι πολύ καλή χρονιά για σένα με την κατάσταση. Εντάξει, νομίζω ότι θα συμφωνήσω, χρονιά κυλάει καλά. Μπορώ να πω ότι είμαι λίγο, δεν είμαι ικανοποιημένος. Δεν θα πω ότι είμαι απογοητευμένος, θα πω ότι δεν είμαι ικανοποιημένος με τα γκολ που έχω σκοράρει. Επίσης, η assist είναι 7. Θεωρώ ότι είναι 7. Δηλαδή, όχι, θεωρώ, νομίζω ότι είναι 7, γιατί έχω κάνει μια assist, δεν ξέρω γιατί την έχουν μετρήσει. Μας φάγατε μια. Μας φάγατε μια assist. Τέλος πάντων, μικρή σημασία έχει και αυτό. Αλλά θεωρώ ότι. Παρένθεση εδώ. Εγώ αναφέρω τον επίσημο αριθμό. Ωραία, ναι, εντάξει. Ναι, ωραία. Εντάξει, και εγώ απάντησα. Δηλαδή, εντάξει, οκ. Θεωρείς ότι έχεις ανέβει. Μας έφαγε, όντως. Μια assist μείωση. Αυτό, ναι, οκ. Τελείως το θέμα. Εντάξει, δόξα τω Θεώ, πάει καλά η χρονιά. Έχω κάνει κάποια πράγματα που δεν είχα κάνει παλιότερα στο ελληνικό ποδόσφαιρο, ναι. Ελπίζω να συνεχίσω με αυτό το ρυθμό και να βοηθήσω την ομάδα να φτύσει, να φτάσει, να πετύχει τους στόχους της. Για να έχεις το πιο σημαντικό. Έχεις απελευθερωθεί, νιώθεις απελευθερωμένος. Νιώθω καλά, ναι, νιώθω καλά, γιατί νιώθω εμπιστοσύνη. Και όταν νιώθεις εμπιστοσύνη, νομίζω μπορείς να κάνεις τα πράγματα αυτά που μπορείς να κάνεις μέσα στο γήπεδο. Και ευχαριστώ όλους όσους με εμπιστεύτηκαν και μου δίνουν αυτό το ρόλο που έχω στην ομάδα. Και μπορώ κι εγώ να ανταποδίδω έτσι. Και τους τρεις προπονητές που άλλαξε ο Άρης αυτή τη σεζόν. Να φανταστώ και τον κύριο Παντελίδη και τον κύριο Τρεζή και τώρα τον Μιχάλη Λένινγκ, ο οποίος μιλάει και με πολύ καλά λόγια για σένα. Ναι, και τον ευχαριστώ πάρα πολύ και εμείς έχουμε να πούμε τα καλύτερα για τον προπονητή μας. Αυτό φαίνεται και μέσα από τα αποτελέσματα που φέρνει η ομάδα. Και θα ξαναπώ ότι ελπίζω να συνεχίσουμε έτσι και εμείς οι ποδοσφαιριστές και ο κύριος Λένινγκ. Εθνική Ελλάδος. Η Εθνική Ελλάδος φυσικά είναι ένα κομμάτι πάντα του ποδοσφαιριστή. Και για μένα προσωπικά, επειδή έχω υπάρξει πολλά χρόνια στην ομάδα, θα κοιτάξουμε το καλύτερο δυνατό με τον καινούργιο μας προπονητή και από εκείνη την ομάδα. Θεωρώ ότι βελτιώθηκε λίγο η εικόνα μας και κοιτάμε μπροστά, έχουμε κάποια φιλικά, μετά ξεκινάνε τα επίσημα παιχνίδια, ελπίζω να πάνε καλά. Είναι σε καλή τροχιά, γιατί η εικόνα των τελευταίων αγώνων της Εθνικής δείχνει ότι έχετε βρει μια συνοχή, νέα παιδιά... Όχι, εσείς επιτοπλίστων είναι νέα, ακριβώς. Φυσικά, νομίζω ότι είμαστε σε μια διαφορετική εικόνα, τα πέντε τελευταία μάτς το δείχνουν αυτό. Και άμα συνεχίσουμε σε αυτό το ρυθμό, με αυτά που μας ζητάει ο προπονητής, θεωρώ ότι θα συνεχιστεί αυτή η εικόνα και θα φέρουμε ξανά τον κόσμο στα γήπεδα. Mm-hmm. Πρόσφατα είχαμε και την κλήρωση του κυπέλου με Ατρόμητο. Είναι ένας στόχος για τον Άρη. Είναι ένας στόχος, ναι, είναι, θεωρούμε μια καλή κλήρωση. Ένας βατός αντίπαλος, μπορώ να πω, φυσικά χωρίς κανένα ίχνος υποτίμησης, δεν το συζητώ. Και νομίζω ότι αν είμαστε αυτοί που πρέπει να είμαστε, θα μπορέσουμε να πάμε στα ημιτελικά. Από εκεί και πέρα. Βλέπουμε έτσι, φυσικά και είναι ένα στόχο στο κύπελο. Το θέλουμε και εμείς πολύ. Δεν είναι εύκολο. Μην νομίζουν ότι είναι εύκολο ο κόσμος, γιατί λένε να το πάρουμε, να το φέρουμε, να το κάνουμε. Δεν γίνονται έτσι αυτά τα πράγματα. Να το φέρουμε δεν είναι. Να πούμε ότι θα πάμε στις τελικές θέσεις του κυπέλου. Να πούμε ναι, στις τελικές φάσεις του κυπέλου, ναι. Από εκεί και πέρα νομίζω ότι έχουμε μια καλή κλήρωση. Μπορούμε να είμαστε στους τέσσερις και από εκεί και πέρα το βλέπουμε. Και okay, προσωπικός στόχος από εδώ και πέρα, γιατί έχουμε ακόμα παιχνίδια πρωταθλήματος, έχει άλλα 6 επίσημα για το τέλος της κανονικής περίοδου. Συν τα play-off, υπάρχει δρόμος. Βεβαίως, και προσωπικός υπάρχει στόχος. Πολύ δρόμος ακόμα, είναι γεγονός αυτό. Ο στόχος δεν μπορεί να είναι άλλος παρά να αυξήσω τα γκολ μου όσο μπορώ και τις ασίστ, δεν το συζητώ, και να βοηθήσω την ομάδα να πετύχει τους στόχους της. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια και εσάς. Λοιπόν. Αυτά από τον Γιάννη Φετφατζίδη. Αυτά από τον Γιάννη Φετφατζίδη. Λοιπόν, αυτά από τον Γιάννη Φετφατζίδη. Το πάει βρήκαμε κιόλα στην πορεία. Πάει assist, θέμα. Του φάγαμε θέμα, μια assist του παιδιού. Να γίνει θέμα. Όχι, αλήθεια λέει. Και εμείς τις είχαμε μετρήσει. Και είναι μια assist λιγότερη, δεν ξέρω γιατί. Πόλεμο στον Άρη, έκανε. Ναι, ρε φίλε, δηλαδή δεν γίνονται αυτά. Από την Νόβα του Μαρινάκη. Από την Νόβα, Κώστα, ναι. Για να επηρεαστεί η ψυχολογία του Φετφατζίδη, να μην παίζει καλά, άρα να χάσει ο Άρης ένα μεγάλο όπλο. Για να μην μπει στα play-off. Γιώργο, εσύ που μου στέλνεις ανάλυση του βίντεο του ΠΑΟΚ 24 και τα λοιπά, ρε παιδιά, τι έχετε κάνει, ρε. Δεν σου χρειάζεται προσοχή και μετά να σχολιάσει το φίλο του, το μήνυμα του φίλου. Μου έχουν κάνει φωτογραφία, έλα να δεις. Έλα, όχι, αξίζει. Έλα. Με βελάκια τέτοια, ρε παιδιά, εντάξει. Λεβείς. Όχι, δεν θα δεις αυτό. Ποιο, αυτό τώρα είναι η μπάλα. Να δεις το βίντεο σου, είπα. Η μπάλα έχει φύγει. Α, είναι την ώρα που. Θα δεις το βίντεο, σε παρακαλώ. Εντάξει, θα το δω. Και θα πάρω θέση σαφή. Λοιπόν, έτσι θα δω τη συνάδελφη. Πού είναι ο Ένινγκ. Πλήνων ουσιαστικά ξεκίνησε σε εισαγωγικά ο δεύτερος. Εντάξει. Ο συνάδελφος από την Νόβα μιλάει. Όταν είναι ο Ένινγκ έτοιμος, θα συνδεθούμε. Φαντάζομαι είναι η διαδικασία τώρα να αλλάξουν θέσεις με τον Φέτφα.
Φέτφα, φέτφα, φέτφα. Χθες ο Φέτφα έχει κάνει ένα πολύ καλό δεύτερο ημίχρονο. Στο πρώτο ημίχρονο ήταν πολύ καλά κλεισμένο. Υπάρχει όμως μια φάση που πάνω στη γραμμή περνάει τον αμυντικό, τον κάνει χαζό αυτό που λέμε, γιατί είναι πάνω στη γραμμή του out, Κώστα, ναι. Και τον περνάει επί τόπου με την μπάλα, του πετάει την μπάλα κάτω τα πόδια. Εντάξει, και βγαίνει μόνος του, βγαίνει μόνος από τα αριστερά και είναι ο Ρόους ολομόναχος στο ύψος του πέναλτι. Ολομόναχος. Ωραία. Και κάνει σου το Φέτφα. Και εντάξει, τρώει κάτι πινελίκι από τον Ρόου. Εσύ ήσασταν πάνω στην τρίπλα, δεν. Όχι, ζήτησε συγγνώμη το παιδί, έκανα με το χέρι και τα λοιπά. Αλλά είναι αυτό ότι πρέπει μερικές φορές. Και αυτό που είπε τώρα ότι τα γκολ και τα λοιπά, δεν είμαι ευχαριστημένος από τα γκολ που έχω βάλει. Νομίζω ότι είναι. Το έχει μέσα του, δηλαδή θέλει να βάλει και θέλει κάποια να βάλει τέρματα. Goal. Θέλει να βάλει κάποια τέρματα, ναι. Καλά, όπως έχει παίξει μπάλα, έχει τον ίστρο. Καταλαβαίνει ότι όταν του περνά όλου, λε τώρα πάω να το βάλω. Και είναι και λίγο γκαντεμή γιατί δύο φορές του πέρασε όλου. Έχει βάλει δύο γκολ, το πιο χαρακτηριστικό είναι με τον Παναθηναϊκό. Μάλιστα. Και είναι για μισό πόδι offside και το ακυρώνουν. Ενώ έχει περάσει τους πάντες, ναι, ναι. Παιδί μου, εκεί πέρα έχει κάνει φοβερή ενέργεια. Εντάξει. Είναι ένας πολύ καλός παίκτης. Ναι, δεν χρειάζεται. Για να δούμε. Ο Ένινγκ, να δώσει κάθεται, ο κύριος Ένινγκ, ετοιμάζεται. Ποιον είναι, Μανιός είναι δίπλα, Μανιός, ωραία. Και να πάμε με τη βοήθεια του Αλέξανδρου Μανιού αμέσως και στον Ένινγκ. Μας το είπε και χθες μετά το τέλος του αγώνα, διπλή νίκη απέναντι στην Ξάνθη. Πώς είναι λίγες ώρες μετά το κλίμα στην ομάδα? Nach dieser Sieg gestern gegen Xanthi, das war doppelt wichtig, weil es war gegen einen direkten Konkurrent. Wie ist jetzt, wenige Stunden nach dem Spiel, die Atmosphäre in der, die Stimmung in der Mannschaft? Die Stimmung ist natürlich, ist so wie das Wetter, ist natürlich gut. Man merkt, dass die letzten Wochen Kraft gekostet haben. Also wir haben nicht viel trainieren wollen und auch nicht können, weil wir so ein bisschen jetzt auch so uns pflegen müssen, weil wir schon wieder nach Panathinaikos müssen. Το κλίμα είναι όπως και ο καιρός έξοχο αυτή τη στιγμή. Αυτό που είδαμε βέβαια είναι ότι τα τελευταία παιχνίδια μας έχουν κοστίσει λίγο σε δύναμη και σε ενέργεια. Δεν έχουμε καταφέρει να προπονηθούμε λόγω των συνεχόμενων αγώνων με τον τρόπο που θα θέλαμε, διότι έπρεπε να έχουμε ένα διάστημα αποκατάστασης για τα επόμενα παιχνίδια. Το ίδιο ισχύει και τώρα, καθώς ήδη άμεσα υπάρχει σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα το επόμενο παιχνίδι με τον Πανετολικό. Mm-hmm. Αυτό σημαίνει ότι πηγαίνει στο Αγρίνιο Άρης με μια άλλη φιλοσοφία να κάνει και διαχείριση του αγώνα. Das heißt, dass Aris vielleicht in den nächsten Spiel gegen Panathinaikos ein bisschen handelt, mit einer anderen Philosophie, nicht unbedingt vielleicht für einen Sieg. Wir spielen immer auf Sieg. Wenn wir das aufhören, dann nein, aber wir müssen natürlich immer gucken, wer steht uns zur Verfügung. Wir müssen vielleicht mal drüber nachdenken, etwas zu verändern. Aber letzten Endes wissen wir ja, das wird so bleiben. Im Februar sind viele Spiele und wir müssen uns darauf vorbereiten. Πάντα παίζουμε για την νίκη, αυτή η φιλοσοφία δεν αλλάζει, είναι ξεκάθαρο. Βέβαια πρέπει να δούμε ποιοι παίχτες θα είναι στη διάθεσή μας, ίσως θα πρέπει να δώσουμε και κάποιες ανάσες. Σε κάθε περίπτωση το παίρνουμε όπως είναι, έχουμε πολλά παιχνίδια και τον Φεβρουάριο και πρέπει να προετοιμαστούμε αντιστοίχως για αυτό το ιδιαίτερα επίπονο διάστημα. Mm-hmm. Πανετολικός, μια ομάδα η οποία θέλει πάρα πολύ τους βαθμούς της νίκης. Πώς προετοιμάζεται ο Άρης για αυτό το παιχνίδι, πώς περιμένει το Πανετολικό? Πανετολικός ist eine Mannschaft, die Punkte braucht fürs Überleben. Was erwartest du für dieses Spiel? Ich glaube, das Schwierigste für uns ist die Anreise, weil man natürlich weiß, dass wir relativ lange brauchen werden mit dem Bus und dann geht es natürlich auch dann wieder beim Auswärtsspiel, sich wirklich auf den Punkt zu konzentrieren. Letzten Endes ist jedes Spiel vom Anfang immer etwas komplizierter und ich glaube aber, wir müssen einfach unsere Qualität auf den Platz bringen. Αυτό που μας προβληματίζει πιο πολύ είναι το ταξίδι που έχουμε, γιατί είναι ένα μακρινό ταξίδι, μπορεί να γίνει μόνο με λεωφορείο και είναι μια μεγάλη διαδρομή. Κάθε παιχνίδι είναι περίπλοκο, όπως και αυτό έχει τις ιδιαιτερότητες του, ωστόσο πρέπει να δείξουμε στο γήπεδο την ποιότητα που διαθέτει αυτή η ομάδα και αυτό θέλουμε να κάνουμε. Mm-hmm. Θα λείπει και πάλι ο Ιντεγέ, αυτό δεν αλλάζει λόγω του τραυματισμού, από εκεί πέρα υπάρχουν άλλα προβλήματα. Ιντεγέ fällt sicher, fällt auch sicher. Gibt es andere Probleme für dieses Spiel? Ja, wir werden Linze ersetzen wegen der vierten gelben Karte. Also müssen wir da etwas verändern und ich hoffe, dass alle anderen uns zur Verfügung stehen.
Ο Lindsay Rose θα εκτίσει την ποινή του σε αυτό το παιχνίδι. Mm-hmm. Αυτό είναι επίσημη απόφαση. Ελπίζω ότι όλοι οι υπόλοιποι θα είναι διαθέσιμοι. Άρα ο Βέλεθ δεν πάει να εκτίσει ποινή σε αυτό το παιχνίδι. Das heißt, dass Fran nicht in dieses Spiel sein wird. Nein, Fran wird gegen Panionios. Ο Βέλεθ θα λείψει στο παιχνίδι με τον Πανιόνιο. Ο Σούντγκρεν είναι καλά, είναι έτοιμος να επιστρέψει γιατί έμεινε εκτός αποστολής. Danny Σούντγκρεν είναι wieder okay, weil er hat eine. Infekt, und der war gestern krank geworden, also heute ist noch nicht wieder gesund, da müssen wir erstmal abwarten. Χθες αρρώστησε, σήμερα ακόμη δεν, είναι, δεν έχει αναρρώσει. Πρέπει να περιμένουμε λίγο για την περίπτωσή του. Αυτό σημαίνει πρόβλημα στη θέση του δεξιού μπακ. Das heißt, dass wir in der rechten Verteidigung keine vielleicht, vielleicht größere Sorgen haben. Sorgen haben wir nicht. Wir müssen vielleicht was verändern, ja. Πρόβλημα δεν έχουμε, ναι, κάτι θα πρέπει να αλλάξουμε, αλλά δεν μας ανησυχεί αυτή η κατάσταση. Okay, το, η μέρα ξεκίνησε με καλά νέα για τον Τουρμισάη. Στον Τουρμισάη αναφέρομαι, mm-hmm. ο Άρης πέτυχε την ανάκληση της απόφασης, είναι ξανά στη διάθεσή του. Πόσο βοηθάει αυτό, δεδομένου ότι λείπει και ο Ιντέγε. Wir haben sofort wieder verfügbar Florian Tourmisai. Wie wichtig ist das mit das Fakt, dass auch Brown ausfällt? Ja, natürlich sehr wichtig. Erstmal freue ich mich, dass es noch geklappt hat, dass er für uns spielen darf, weil ich halte ihn für einen sehr talentierten und guten Spieler, der uns helfen kann, natürlich auch in dieser Position. Trotzdem hat man auch gestern gesehen, sowohl die Genia als auch Mancini können das auch spielen. Insofern ist es wichtig für mich, dass wir da Möglichkeiten haben, weil wir eben jeden einzelnen Spieler brauchen. Ναι, με χαροποιεί πάρα πολύ γιατί είναι ένας ιδιαίτερα ταλαντούχος ποδοσφαιριστής. Βέβαια αυτό που είδαμε και χθες είναι ότι και ο Ντεγκινή και ο Μανσίνη μπορούν να προσφέρουν υποστηρικτικά σε αυτές τις θέσεις, αλλά σίγουρα επειδή χρειαζόμαστε κάθε ποδοσφαιριστή στην κατάσταση που είμαστε αυτή τη στιγμή, είναι μια πολύ καλή είδηση. Χθες έπαιξαν όλοι οι μεσοεπιθετικοί, εκτός του Τόνσο, είναι ικανοποιημένος από την εμφάνιση όλων. Gestern haben alle Spieler, die im Angriff ihren Platz haben, außer Tonso. Bist du zufrieden mit der Leistung dieser Spieler? Ach, ich weiß nicht. Ich mag es nicht, wenn man über einzelne Spieler spricht. Wir haben als Mannschaft gestern, glaube ich, wieder gezeigt, dass wir zu Hause immer versuchen, das Spiel zu gewinnen, nach vorne zu spielen. Das haben wir gemacht. Und grundsätzlich, glaube ich, jedes Spiel sieht man ja, wer da besonders hervorsticht. Insofern, das Ergebnis gestern war gut. Δεν μου αρέσει και πολύ να μιλάω για μεμονωμένους ποδοσφαιριστές. Χθες παίξαμε σαν ομάδα καλά, πήραμε το παιχνίδι, παίξαμε επιθετικά. Κάθε παιχνίδι έχει τη δική του ιστορία. Χθες κρατάμε το αποτέλεσμα και κάποια στοιχεία. Οπότε θέλω να σταθώ μόνο εκεί και όχι σε κάποιους μεμονωμένους ποδοσφαιριστές που έπαιξαν στην επίθεση. Υπάρχει η κλήρωση που έφερε τον Άρη απέναντι στον Ατρόμητο. Θέλει να κάνει ένα σχόλιο για την κλήρωση αυτή? Es gibt auch die Auslosung des Pokals. Möchtest du etwas kommentieren über den Gegner und dieser Paar im vierten Finale? Oh, ich habe gestern in der Pressekonferenz schon gesagt. Also ich freue mich natürlich drauf, dass wir im Pokal wieder wissen jetzt auch, dass wir gegen Atomito spielen. Ich glaube, es ist ein attraktives Los. Wir spielen zuerst zu Hause und ich glaube, da wird es wichtig sein, dass wirklich jeder Zuschauer kommt, der möchte, dass wir den Pokal gewinnen. Und dann müssen wir sehen, dass wir das Stadion voll bekommen. Νομίζω ότι είναι μια. Καταρχάς χαίρομαι που είμαστε εκεί, σε αυτή τη φάση του κυπέλου. Νομίζω ότι είναι μια ελκυστική κλήρωση. Το πρώτο παιχνίδι το έχουμε στο γήπεδό μας. Για μας είναι πολύ σημαντικό. Όλοι όσοι μας ζητάνε να φέρουμε το κύπελο, να έρθουν σε αυτό το παιχνίδι στο γήπεδο και να έχουμε ένα πραγματικά κατάμεστο γήπεδο στο πρώτο παιχνίδι με τον Ατρόμητο. Και να κλείσουμε μια ερώτηση αγαπημένη σε εμάς, στον τύπο εννοώ, σχετικά με τα μεταγραφικά. Ανοίγει ένας δρόμος μετά το Τουρμισάη στο να μπορέσει να ενισχυθεί ο Άρης τουλάχιστον με μεταγραφές από το εσωτερικό εντός Ελλάδας. Mm-hmm. Τι περιμένει? Eine Lieblingsfrage der Journalisten jetzt.
Es ist ein Teil der Transfersperre aufgehoben. Wir können Transfers innerhalb Griechenland machen. Erwartest du etwas oder gibt es etwas, das wir melden können? Ich erwarte erstmal gar nichts. Ich bin erstmal froh, dass das jetzt geklappt hat. Und alles andere wird auch von anderer Seite entschieden. Mhm. Also da bin ich da ganz falsch ansprechbar. Σε πρώτο επίπεδο είμαι χαρούμενος που έχουμε καταφέρει να έχουμε στη διάθεσή μας έναν παίχτη μέσω αυτής της απόφασης. Για οτιδήποτε άλλο είμαι ο λανθασμένος συνομιλητής στο συγκεκριμένο ερώτημα. Θα αποφασίσουν άλλες πλευρές. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, αυτά και από τον... Αυτά λοιπόν. Και από τον Μίχαλ Γκένινγκ, ο οποίος θα μπορούσε κάλλιστα να δουλέψει αν ήθελε στην Dialog. Μπορείτε να το κάνετε όσοι μιλάτε και διαβάζετε άπτεστα γερμανικά όπως ο Μίχα Λένινγκ. Μπείτε στο dialog.gr, δείτε τις θέσεις εργασίας που προσφέρει Dialog. Δεν αφορούν πολλές μέσω τηλεφώνου. Επειδή όμως η Dialog συνεργάζεται με τις μεγαλύτερες εταιρείες γερμανικών τηλεπικοινωνιών, πρέπει να ξέρετε άπτεστα τη γερμανική γλώσσα. Dialog.gr για θέσεις εργασίας σε Θεσσαλονίκη, Κατερίνη ή Βέρεια. Πάμε στο διάλειμμα για να επιστρέψουμε για να είμαστε συνεπείς στο διάλειμμα. Περίμενε. Περίμενε, συνάδελφε, να το προγραμματίσω. Με τον άνθρωπο που θα μας πει, νομίζω, πολύ ενδιαφέροντα πράγματα. Προγραμμάτισε το διάλειμμα. Έτοιμος είμαι, πάμε. Δεν δίνουμε εισιτήρια σήμερα, τα δώσαμε χθες. Πάμε στο διάλειμμα και επιστρέφουμε. Εδώ είμαστε. Επιστρέψαμε. Δεύτερο μισάωρο. Αν κάνω ένα site kolotumba.gr, δεν θα πετύχει, πιστεύεις? Ναι. Θα βάζουμε μέσα όσα λένε και μετά τα γυρνάνε. Πώς είναι τέτοια η πόλη μας, Κώστα? Αυτό. Γεμάτη είναι η πόλη μας. Η πόλη μας, η χώρα, εγώ, γενικά, όλα τα πάντα. Εγώ, όχι, είπα εγώ. Όχι. Είπα εγώ ότι έχεις ρεπό. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Δεύτερο ημίωρο, Παρασκευή σήμερα, 24 του μηνός. Έρχεται ένα πολύ, πολύ γεμάτο Σαββατοκυριακό Στέργιο. Σε μπάσκετ και ποδόσφαιρο. Σε μπάσκετ και ποδόσφαιρο, σε ποδόσφαιρο και μπάσκετ και βόλεϊ και απ' όλα. Και με αγώνες πολύ σημαντικούς και στα δύο μεγάλα αθλήματα, έτσι, και στο ποδόσφαιρο και στο μπάσκετ. Από το ποδόσφαιρο που είναι πιο ειδικός, Κώστα, τα αφήνουν τον μπάσκετ, έχει πολύ αμφίροπα παιχνίδια, δύσκολα βγάζω σημεία εγώ. Για πες τα. Λάρισα Παναθηναϊκός. Διπλό. Αυτό λέει λογική, αλλά πιστεύω ότι μπορεί και η Λάρισα να κάνει ζημιά στο Παναθηναϊκό, που εντάξει δεν έγινε και ομαδάρα ξαφνικά. Εντάξει, είναι καλός, έχει momentum, έχει momentum. Ξάνθη Όφη, νομίζω μπορεί να πάει παντού το παιχνίδι. Ξάνθη Όφη, άσος. Πανιώνιος Ατρόμητος, η λογική λέει διπλό. Ο Πανιώνιος έχει ένα σερί 8 διαδοχικών ητών. Φαίνεται ότι τα έχει παρατήσει, αλλά και ο Ατρόμητος δεν βγάζει κάποια σιγουριά. Μπορεί να βγει και χ. Πανετολικός Άρης επίσης για μένα μπορεί να πάει παντού. Διπλό. Το ΑΕΚ Ολυμπιακός μπορεί να πάει παντού. ΑΕΚ Ολυμπιακός Χ. Το Λαμία Αστέρας Τρίπολης επίσης μπορεί να πάει παντού. Το μοναδικό ξεκάθαρο σημείο νομίζω είναι ο ΠΑΟΚ με το Βόλο. Αλλά στοιχηματικά το 1-0-8. Ντροπή. Δεν το βάζει. 1-0-8. Ναι. Δηλαδή ρε φίλε. 1,1. Βάλε 1,1. Δέλτα πι. Δεν παίζεται. Αλήθεια τώρα. Βέβαια τι. Αλήθεια. Εδώ μας είπες για το 1-18 στο Ολυμπιακό Σάρι. Ναι, ρε φίλε. 1-16. Πόσο? 1-16. 1-18 έγινε. Και αυτό ήταν 1-0-5. Ανέβηκε και το ποντάραμε. 1-0-8. Λέμε ποιο παίζει με την Επισημή. Εντάξει, χρήσατε πες αλήθεια τώρα. Έλα 20 ρε φίλε. Μάλλον πλάκα. Χρήσατε. Με μια ομάδα που είναι μεσαία. Έγινε Ολυμπιακός Άρης ένα 16 και θα δώσει τον το Πάκο ένα 20. Ναι, λόγω Τζοβάρα. Το μόνο που σε σώζει είναι... Περίμενε. Ναι. Μετά. Πάμε. Έχουμε την καλεσμένη μας. Λοιπόν, μπαίνουμε στο θέμα που προέκυψε από την ανακοίνωση... Πες όμως, γιατί ο κόσμος μπορεί να μην το ξέρει. Εντάξει, νομίζω ότι όλος ο κόσμος το ξέρει. Θα το σχολιάσουμε. Ναι. Και με την καλεσμένη μας. Λοιπόν, έχουμε μαζί μας τηλεφωνικά την κυρία Χριστίνα Σαχινίδου, πρόεδρο της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Ποντιακών Σωματείων, αν δεν κάνω λάθος. Καλησπέρα κυρία Σαχινίδου. Ακριβώς. Καλησπέρα σε εσάς και στους φίλους ακροατές. Να είστε καλά. Είστε καλά. Υγεία και ευλογία που λέμε οι πόντι. Είστε καλά. Μια χαρά. Ας πούμε. Γιατί με αυτά που ακούμε πώς να είμαστε καλά. Τι συναισθήματα σας προέκυψε με το που ενημερωθήκατε, διαβάσετε, σας είπαν, σας μετέφεραν την ανακοίνωση του Ολυμπιακού χθες το βράδυ? Εξαιρετικά. Για μία ακόμα φορά, θυμός, διότι αυτά δεν είναι καινούργια. Θα σας πάω πίσω παλιά, στις αρχές του 18 που είχαμε τα ίδια πράγματα και μετά ξανά και ξανά, αποκαλώντας έναν Έλληνα ποντιακής καταγωγής
με τους ίδιους χαρακτηρισμούς που του προσάπτουν σήμερα. Και εκείνο το Ρωσοπόντιος ο εξολοθρευτής, τώρα τον ακούμε ως ο Ρώσος που εργώνει σε όρους του παιχνιδιού, προσέξτε να δείτε. Ως ομοσπονδία, ουδέποτε διακρίναμε τους συμπατριώτες μας σε πόντιους και μη ή σε βόρειους και νότιους. Δεν ασχοληθήκαμε με τις κομματικές και οπαδικές προτιμήσεις του οποιοδήποτε. Όμως δεν θα ανεχτούμε και δεν ανεχόμαστε ως οργανωμένος ποντιακός χώρος να αποκαλούν τον Ιβάν Σαββίδη Ρώσο, διότι στο πρόσωπό του προσβάλλουν όλον τον ελληνισμό και ιδιαίτερα τον ποντιακό ελληνισμό. Φτάνει πια, φτάνει. Πρέπει να το καταλάβουν όλοι τους ότι εμείς είμαστε Έλληνες ποντιακής καταγωγής. Πέρασαν 100 χρόνια το 19, συμπληρώθηκαν 100 χρόνια από την γενοκτονία των Ελλήνων του Πόντου. Πρέπει να αποδείξουμε τι και πώς ότι είμαστε Έλληνες. Αν μας εξηγήσει κάποιος. Εντάξει, νομίζω και τι τόση υποκρισία. Δεν χρειάζεται κανένας πόντιος, είτε μεγάλος είτε μικρός ηλικία, να αποδείξει το παραμικρό, αλλά ορισμένοι ελαφρά την καρδία δεν ξέρω πώς βλέπουν το έργο γενικότερα και πώς αισθάνονται αυτή τη σιγουριά και ορισμένοι κάνουν λόγο ακόμα και για φασιστικές εκφράσεις και φασιστική συμπεριφορά. Ναι, είναι και ρατσιστικές είναι. Βεβαίως. Και ρατσιστικές είναι. Είναι δυνατόν να ακούμε τέτοιου είδους κουβέντες. Δηλαδή, αν είναι δυνατόν ο Σαντέρος στην καταγωγή, η ηρωική σάντα του Πόντου, και να έχουμε τέτοιες δηλώσεις στο πρόσωπο του Ιβάν, ο οποίος ξέρουμε όλοι μας πάρα πολύ καλά τι προσφέρει στην πατρίδα. Όταν άλλοι πηγαίναν τα λεφτά τους έξω, ο Ιβάν εδώ επένδυε. Ένας Έλληνες, ο Σαββίδης είναι πόντιος Έλληνες της Διασποράς. Και επειδή τους ενοχλεί μήπως το ότι συγκρούεται με τις καθοστητικές νοοτροπίες ενός ντόπιου κατεστημένου, έναν επενδυτή που έχει επενδύσει στη Βόρεια Ελλάδα, τόση υποκρισία. Από ποιους? Από τους τάχαμ δίθεν ηθικολόγους. Ξέρετε ποιο είναι το τραγικό? Συγγνώμη δηλαδή. Το τραγικό είναι, μέσα σε όλα τα άλλα τραγικά, γιατί πολλά τραγικά, ότι η μητέρα του... Καλά, άστο, άστο, ναι, ναι, βεβαίως. Η Ειρήνη Καρακατσάκη. Ναι, βεβαίως. Όλοι το θυμήθηκαν τώρα. Τρίζουν και τα κόκαλα των προγόνων του. Διότι προσβάλλει, επαναλαμβάνω, τους ποντίους. Τρίζουν τα κόκαλα, ειλικρινά. Είναι ντροπή. Και προσέξτε, επαναλαμβάνω, εμείς, σαν οργανωμένος ποντιακός χώρος, δεν μπαίνουμε σε αυτή τη διαδικασία, όπως σας είπα, της οπαδοποίησης. Εμείς στέκουμε σε ένα συγκεκριμένο γεγονός, στεκόμαστε. Βρέθηκε ένας άνθρωπος να στηρίζει ηθικά, οικονομικά, πρωτοβουλίες υπέρ των εθνικών δικαίων, με όλα αυτά που έχει κάνει. Και εμείς αυτόν τον άνθρωπο τον αποκαλούμε Ρώσο. Και λέω εμείς, διότι δεν μπορεί κάποιοι να χρησιμοποιούν τέτοιου είδους εκφράσεις. Είναι ντροπή. Το θέμα έχει ξεφύγει από τα αθλητικά πλαίσια, το καταλαβαίνουμε όλοι, εντάξει. Φυσικά έχει ξεφύγει. Δηλαδή ακουμπάμε φυσικά την ιστορία και την αξιοπρέπεια εκατομμυρίων ανθρώπων. Μα και ακριβώς γι' αυτό και σήμερα εμείς, και θα το ακούσουν και ο κόσμος, σήμερα λοιπόν καλούμε μια έκτακτη σύσκεψη. Έκτακτη ακριβώς για να δούμε ότι κάπως πρέπει να αντιδράσουμε σε αυτού του είδους τις δηλώσεις. Οι αρχαίοι, ο Εσχύλος έλεγε, ουκ ανδρός όρκι πιστής, αλλά όρκον ανήρ. Δεν είναι οι όρκοι που μας κάνουν να πιστέψουμε κάποιον άνθρωπο, αλλά ο άνθρωπος που μας κάνει να πιστέψουμε στους όρκους. Αυτός ο άνθρωπος λοιπόν μας έκανε, και όλους μας, με τις πράξεις του, να δούμε ποιος πραγματικά είναι. Με τις πράξεις, ως άνθρωπος και ως συμπεριφορά. Δεν μιλώ για την καταγωγή. Για την ταυτότητα, για την ελληνική του συνείδηση, νομίζω ότι δεν ζητάει από κανέναν. Όπως και όλοι μας. Και εγώ είμαι. Οι πρόγονοί μου ήρθαν από την Τυφλίδα. Αυτό τι σημαίνει? Ποιοι είναι αυτοί που αμφισβητούν την ελληνική μου συνείδηση, την ταυτότητά μου? Ντροπή και έσχος μαζί. Και ας με συγχωρέσουν και οι φίλοι ακροατές, γιατί πραγματικά ο θυμός ξεχυλίζει. Και προσπαθώ να μην παρεκτραπώ όσο μπορώ. Ναι, ναι. Ειλικρινά σας μιλώ. Επειδή γνωρίζετε τον κύριο Σαββίδη πάρα πολύ καλά, τέτοιου είδους ανακοινώσεις και δηλώσεις τον αγγίζουν, τον πεισμώνουν, τον συναχωρούν,
δεν τις δίνει λέμε σημασία. Μια παροιμία, θα σας πω, λέμε μια παροιμία εμείς οι Πόντιοι και ιδιαίτερα αυτών που η καταγωγή μας είναι από τη Σάντα. Ο Σαντέος θα πει ματώνω και ματούμε. Αλλά αυτό όμως δεν μπορεί, δηλαδή όσο υπάρχει μια πικρία. Δηλαδή φανταστείτε ότι να σου λένε ότι ξέρεις δεν είσαι Έλληνας, όταν εκεί που ήσουν ξέρουν όλοι ότι είσαι Έλληνας. Εντάξει, αυτό το βίωσαν δυστυχώς οι Πόντιοι και στην πατρίδα μας από την πρώτη μέρα που ήρθαν εδώ, έτσι δεν είναι? Φυσικά. Τέτοιου είδους δηλώσεις όμως. Και επαναλαμβάνεται και μάλιστα. Και να πω κάτι. Διότι διαπιστώνουμε τελικά ότι υπάρχει μια ανίερη συμμαχία με έναν στόχο να εξοντώσουν ηθικά και ουσιαστικά έναν άνθρωπο που έχει ευεργετήσει πολλούς συνανθρώπους μας. Έναν πατριώτη που έχει στηρίξει την Ελλάδα, τον ποντιακό ελληνισμό, αποθέσει ευθύνες και με προσωπικές πρωτοβουλίες. Και δεν μπορεί δηλαδή να σταματήσει αυτή η καραμέλα. Επειδή ποτέ δεν έχετε κρυφτεί και το έχει δείξει και η πορεία σας, κατά καιρούς δίπλα στον κύριο Σαββίδη υπάρχουν πάρα πολλοί, αλλά βλέπω μια σιωπή γενικότερα από τους πολιτικούς άνδρες και γυναίκες της πόλης μας. Όχι μόνο σήμερα, γενικότερα αυτό το διάστημα που είτε ο ΠΑΟΚ είτε ο Ιβάν Σαββίδης, είτε και ο ΠΑΟΚ και ο Ιβάν Σαββίδης δέχονται μια. Κοιτάξτε να δείτε. Ναι, όλοι κρινόμεθα από τις συμπεριφορές μας. Ας αναλογιστούν όλοι οι πολιτικοί που βρίσκονται εκεί και θα πω μια βαριά λέξη. Την έλεγε ο Χάρη Κλίν, όμως την δανείζομαι, δεν τη λέω εγώ, σας τη μεταφέρω. Έλεγε μια βαριά λέξη με τα κοπρομούμουλα. Δεν μπορεί δηλαδή κάποιοι άνθρωποι να μην παίρνουν μια θέση. Δεν φύγονται αυτοί από αυτά που ακούνε. Συγγνώμη δηλαδή, δεν μπορώ να καταλάβω. Αν είναι δυνατόν. Και πολλοί από αυτούς πόντι κιόλας. Και να σας πω και κάτι. Θα δανειστώ και τα λόγια του Καζαντζάκη, ότι δεν υπάρχει βαρύτερη τιμωρία να απαντά στην κακία με καλοσύνη. Μα ούτε αυτό κάνουν. Ούτε με καλοσύνη δεν απαντούν στην κακία. Δηλαδή κάπου έχει ξεφύγει το θέμα. Και έχω πει πάρα πολλές φορές ότι εμείς ως Ομοσπονδία, προσέξτε, δεν διακρίνουμε τους συμπατριώτες μας Έλληνες σε πόντιους και μη, για να μην παρεξηγηθώ κιόλα, ή σε βόρειους και νότιους, ούτε και ασχοληθήκαμε με κομματικές και οπαδικές προτιμήσεις του οποιοδήποτε. Δεν μας αφορά. Όμως, σε τέτοια θέματα και με τέτοιες προσβλητικές λέξεις που επαναλαμβάνω, δεν προσβάλλουν μόνο τον ίδιο στον οποίο απευθύνονται. Προσβάλλουν και εμάς. Βέβαια. Και με αυτή τη λογική δηλαδή κάνουμε αυτή την τοποθέτηση. Δεν ξέρω, εγώ το βρίσκω. Δεν, ειλικρινά σας μιλώ, δεν ξέρω τι άλλο να πω. Να βιώνουμε ρατσισμό σε όλα τα επίπεδα, γιατί δεν είναι μόνο στο κομμάτι αυτό. Γενικότερα η κοινωνία μας αρχίζει ο ρατσισμός και όλο ένα και φουντώνει. Τουλάχιστον εγώ έτσι το βλέπω. Να βλέπουμε τέτοιες εκφράσεις και σε επίσημες ανακοινώσεις ομάδων όπως ο Ολυμπιακός. Γιατί εντάξει, το γνωρίζετε κι εσείς, λέγεται κατά κόρον στα καφενεία, ναι, μεταξύ οπαδών, αλλά σε ανακοινώσεις ομάδων να χρησιμοποιείται η λέξη αυτή, ο Ρώσος, με την συγκεκριμένη έννοια. Ακριβώς. Γιατί εντάξει, καταλαβαίνουμε όλοι το πώς το χρησιμοποιεί ο Ολυμπιακός. Νομίζω ότι ξέρουμε πάρα πολύ καλά, αλλά δεν θα μιλήσω εγώ για τον Ολυμπιακό. Και προσέξτε, δεν έχω τίποτα με τις οπαδίες του Ολυμπιακού. Με την ηγεσία όμως και τον άνθρωπο που χρησιμοποιεί αυτές τις λέξεις, δεν γίνεται. Και μάλιστα που έλκει την καταγωγή του, όπως δηλώνει, από μια μεγάλη οικογένεια των Υψηλάντιδων. Ετρίζουν τα κόκαλα λοιπόν των Υψηλάντιδων. Ναι, είναι φοβερό αυτό να είναι η μητέρα του Ποντιακού. Ντροπή δηλαδή. Ναι. Πραγματικά. Και γι' αυτό σήμερα είπαμε ότι θα βρεθούμε να κάνουμε μια έκτακτη σύσκεψη. Όποιος θέλει μπορεί να έρθει να κάνει, να μιλήσουν και οι υπόλοιποι. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Κάπου πρέπει να σταματήσει. Ωραία. Κάπου πρέπει να σταματήσει. Δηλαδή πραγματικά η ανακοίνωση της ΠΑΕ είναι ένα μνημείο ντροπής δηλαδή. Ντροπής. Αυτή η απαξιωτική χρήση του όρου Ρώσου είναι, δεν την αφήνω στην κρίση του κόσμου. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Σαγενίδου. Να είσαι καλά. Εγώ σας ευχαριστώ. Καλό μεσημέρι. Η μάνα, δε, θα κλείσω με αυτό. Να σαν τη μάνα που γεννά σε 30 χρόνια μία και 7 ιών τραντέλαναν και νύφεν γαλαφόρα. Είμαστε ένα πονεμένο κομμάτι του ελληνισμού. Ας το καταλάβουν. Έχει το κόκκινο ποτάμι. Δείχνει ποιοι ήμασταν οι Πόντιοι.
πού πολεμήσαμε, πού συμμετείχαμε, τι κάναμε για την Ελλάδα, τι έκανε ο απόλυμος υλικός και διασπορά. Ντροπή, φτάνει. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Γεια σας. Γεια. Γεια σας. Λοιπόν, αυτή ήταν η κυρία Χριστίνα Σαχινίδου. Το κόκκινο ποτάμι το βλέπω κι εγώ πάντως. Είναι και μια καλή ευκαιρία, Χρήσανθε, που εντάξει, εσύ ξέρεις ιστορία και εγώ και ο Κώστας, αλλά είναι, όπως την πήγε η Σαχινίδου, μια καλή ευκαιρία ακόμα και οι νεότεροι άνθρωποι να καταλάβουν το τι εστί ποντιακός ελληνισμός. Κοίταξε, γιατί δεν διαβάζουν τα νέα παιδιά. Αλήθεια είναι αυτό. Με την τηλεόραση και τέτοιο, όντως μαθαίνουν και πέντε πράγματα. Και το τι έγινε. Είναι αυτά που έλεγα για τους Τούρκους προχθές. Δες και τη σημαία εδώ πέρα βλέπουμε. Το θέμα με. Γενικότερα με τέτοια ζητήματα στην Ελλάδα δυστυχώς τα τελευταία 30-40 χρόνια θα πω εγώ έχει ξεφύγει η κατάσταση εκ των έσω. Τέλος πάντων. Λοιπόν, πάντως για να το κλείσουμε απλά να πω το εξής, επειδή λέγατε και στην προηγούμενη εκπομπή ότι θα πρέπει να αντιδράσω ως Πόντιος, δεν έχω ποντιακή. Μπορεί να έχω ποντιακό όνομα και επίθετο, αλλά δεν έχω ποντιακή. Μπορεί να βρεθείς προεκλήξεως. Δεν είναι από Μικρά Ασία. Και υπήρχε το Χρήσανθος, δηλαδή ήταν συχνό όνομα στη Μικρά Ασία, άλλωστε και ο Μητροπολίτης, μην το ξεχνάς. Και ένα από τους μεγαλύτερους καλλιτέχνες ever. Αυτός ήταν Πόντιος. Ο Χρήσανθος. Το όνομα αυτό έχει, ο Τσαλτίδης, πήγε ψάχνει τον Πόντιο. Ξέρω και πώς ήρθε. Τσαλτίς ήρθε εδώ όταν ήρθαν ο παππούς και του βάλαν μια ελληνική κατάληξη τότε το Δις. Ναι. Δεν έχω. Δεν θα είχα κανένα απολύτως πρόβλημα να έχω και πολύ περήφανοι είναι οι Πόντιοι και παλικάρια και τα λοιπά. Δεν τίθεται κανένα θέμα. Απλά δεν έχω τέτοια καταγωγή. Τι να κάνουμε. Η γυναίκα μου μερικές φορές μου λέει, Κώστα, ότι πρέπει να έχεις μια τέτοια καταγωγή. Πάντως και οι άνθρωποι που ήταν. Η Σμυρνιά, κατάλαβες. Και οι άνθρωποι που ήταν από τη Μικρά Ασία και από τον Πόντο και από όλες τις περιοχές που ήταν στην Ελλάδα και μια καλύτερη ζωή, βίωσαν τον ρατσισμό από το πρώτο του βήμα. Είναι γενικότερο το φαινόμενο, το συγκεκριμένο Στέριο δεν είναι ούτε τωρινό ούτε θα εκλείψει ποτέ. Νιώθει πάντα αυτός που βρίσκεται εδώ, όταν κάποιος άλλος έρχεται εδώ, ότι αυτός ο κάποιος άλλος θα του πάρει το εδώ. Και γίνονται όλα όσα γίνονται. Αλλά πλέον θεωρώ στην Ελλάδα έχουμε ξεφύγει από αυτή την κατάσταση. Που γινόντουσαν τότε τα περιστατικά αυτά ρατσισμού, να γίνονται και τώρα, το 2020. Υποτίθεται έχουμε προοδεύσει αυτό, έχουμε κάνει. Μα τι προοδεύσει, δεν είναι τι έγινε με τον Μπα και τι ανακοίνωσε η Λάρισα. Εντάξει. Την ανακοίνωση, δηλαδή όρμηξε. Η αμορφωσιά υπάρχει παντού. Όρμηξε στου παίκτε του Άρη γιατί αντέδρασαν στο. Που τον έλεγε τον άλλο μαϊμού και τέτοια και μαύρη μαϊμού και τέτοια που φώναζαν. Ο αμόρφωτο, ο έγχρωμο. Τι ψάχνει να πει. Ανακοίνωση παρελάρηση. Ο ένα γράφει έγχρωμο, ο άλλο γράφει Ρώσο. Σε λίγο θα αρχίσουν να γράφουν, ξέρει, θα αρχίσουν να γράφουν ένα. Ο ένα θα αρχίσει να γράφει Τούρκο, ο άλλο θα αρχίσει να γράφει Νόπανα. Αυτό έχει μείνει. Και μετά πλακώνονται, λέει, στα γήπεδα. Μετά πλακώνονται στα γήπεδα. Στα γήπεδα, λέει, όχι στα ραντεβού και στα κτλ. Λοιπόν, για να το κλείσουμε το θέμα, πάμε και στο διάλειμμα. Οι ανακοινώσει είναι γνωστέ και του Ολυμπιακού και του ΠΑΟΚ. Εντάξει, χθες το βράδυ, όπως είπε και ο Σταύρος, μην κάτσουμε να δούμε μια σειρά. Ανακοινώσει η ώρα 12. Λοιπόν, τελειώνουν τα μας, λες, φίλε, εντάξει, τελειώσαμε. Τελειώσαμε. Ο ΠΑΟΚ θα καταγγείλει την ΠΑΕ Ολυμπιακός και για ρατσισμό σε όλα τα αρμόδια όργανα, στην FIFA και στην UEFA. Στοιχειοθετείται με το Ρώσο ρατσισμό. Θα σου πει, είπα την υπηκότητά του την πία. Στοιχειοθετείται, εννοώ. Με το γράμμα του νόμου, αυτό εννοώ. Νομίζω μπορεί να στοιχειοθετηθεί, εντάξει, δεν είναι και εύκολο. Έτσι έχω την εντύπωση, χωρίς να είμαι νομικός, αλλά θα πάει ο ΠΑΟΚ σε όλα τα αρμόδια όργανα, σε FIFA, σε UEFA και θα ζητήσει παραδειγματική τιμωρία του Ολυμπιακού και του Βαγγέλη Μαρινάκη. Τώρα, ποιο είναι το αποτέλεσμα, θα το μάθουμε κάποια στιγμή. Λοιπόν, αυτά για το δεύτερο μισάωρο. Αυτά σαν το είδες το βίντεο. Το είδα το βίντεο, δεν μπορώ να καταλάβω πώς ταιριώσει. Είναι πίσω από την εστία. Δεν είναι offside. Με κάλυψε ο Κώστας. Ξαναδέ το βίντεο, Χρήστανδε. Θα σου κάνω ερωτήσει μετά. Εγώ λέω ότι δεν είναι ξεκάθαρο. Είναι από τις φάσεις όμως, για να είμαι ειλικρινής, που αν ήταν του Άρη θα έλεγα δεν offside. Είμαι ειλικρινής εγώ. Δεν κάνω αυτό που κάνατε με το πέναλτι. Ναι, είναι πίσω από την εστία. Δεν είναι βήματα πριν τον αμυντικό. Δεν είναι πίσω από την εστία, είναι πλάγια. Τέλος πάντων. Πλάγια είναι, ρε φίλε. Δεν το αναλύσω. Πλάγια και δεν είναι στη γραμμή. Δηλαδή από την ίδια τέτοια. Θα σου πω το εξής. Από την ίδια κάμερα, αν βάλει το γκολ του Φετφατζή με τον Παναθηναϊκό, θα φαίνεται ότι δεν είναι offside. Είναι η γωνία που βλέπεις κάτι. Εγώ δεν χρειαζόμουν το βίντεο του ΠΑΟΚ 24 για να πιστώ ότι δεν είναι offside. Θα μπει η γραμμή τώρα. Αλλά και να μπει η γραμμή αφού λέει δεν λειτουργούσε το VAR.
Αυτό πώς έγινε. Καλά, χάλα στο VAR την ώρα του Σάντρε, Στέργιο. Ναι, ρε Στέργιο. Το VAR, ναι. Η φάση εξετάστηκε από το VAR. Ναι. Λένε μετά. Λένε αυτοί. Λένε αυτοί. Ναι. Κοίταξε, δεν είμαι στο δωματιάκι του VAR να σας πω ότι όχι. Με το χέρι στην καρδιά. Γίνεται ακριβώς ίδια φάση με τον Ολυμπιακό. Ή τον Άρη. Και χαλάει το VAR. Δεν θα έκανες και εσύ ό,τι έκαναν αυτοί. Εγώ όλο θα το έκανες. Θα το χρησιμοποιήσω επικοινωνιακά. Εγώ σαν Στέργιο, για μια τόσο καθαρή φάση δεν θα το έκανα. Δεν είναι τόσο καθαρή, ρε Στέργιο. Είναι οριακή. Είναι οριακή η φάση. Οριακή. Γιατί είναι το λάθος το πλάνο της ΕΡΤ. Από αυτό βλέπω. Γι' αυτό είναι οριακή η φάση. Από τι να θέμα, από το πλάνο πίσω από την αιστεία που τραβάει το ο Παοξής. Και μόνο που μιλάμε για μια οριακή φάση, παιδιά, είναι εντάξει. Είναι οριακή η φάση. Είναι οριακή. Δεν είναι. Κάνω οριακή, Χρυσάνθη. Δεν υπάρχει οριακή. Δεν είναι καταρχήν αυτό ο κανονισμό στο site ακόμη δεν. Καλά, στην Αγγλία που έχουν και το γραμμή με τα χιλιοστά. Που πάει και βάζει και την κόκκινη γραμμή και κατεβαίνει. Δεν είναι αθλητισμός αυτό. Ναι, δεν είναι το goal technology γιατί το δέχεις να εκεί. Να ξεχωρίζει ολόκληρος. Να πω εντάξει offside τώρα είναι το η μύτη του. Το goal technology γιατί το δέχεσαι όμως. Που είναι ένα χιλιοστό ακουμπάει στη γραμμή άρα δεν είναι goal. Έτσι είναι αυτά. Απόλυτη δικαιοσύνη. Αλλά να εφαρμόζεται η απόλυτη δικαιοσύνη. Δεν εφαρμόζεται. Λοιπόν πάμε στο break. Διάλειμμα. Μαζί μας την πρώτη ώρα ήταν dialogue. Όσοι από εσάς μας ακούτε, διαβάζετε και γράφετε και μιλάτε. Απαραίτητη προϋπόθεση. Άπτε στα γερμανικά. Μπαίνετε στο dialog.gr. Προσφέρει θέσεις εργασίας η Dialog σε Θεσσαλονίκη, Κατερίνη και Βέρεια με πάρα πολλά προνόμια. Εισόδημα εγγυημένο 1.100 ευρώ τον μήνα. Ρεπό στις αργίες, επίσης βασικό. Και η εκπαίδευση ακόμα 3 εβδομάδων είναι πληρωμένη και αυτή από την Dialog. Περισσότερη πληροφορία στο dialog.gr. Πάμε στο δεύτερο διάλειμμα και επιστρέφουμε να πιάσουμε και τα υπόλοιπα. Εδώ είμαστε. Επιστρέψαμε. Λίπερο 107,4. Να σας πω λίγο δύο ειδήσεις. Δύο. Γενικότερα ενδιαφέρουν. Καταρχήν, σταματήσαμε να λέμε για τον Τουρμισά γιατί ξεκίνησε ο Ένινγκ. Να το δώσω όλο το πλαίσιο. Και την προοπτική να κάνει και μεταγραφές πλέον ο Άρης. Χαμός. Έτσι. Τρομερό. Στους 13 οι νεκροί στην Ελλάδα από την γρήπη. Ωραία. Ποια γρήπη. Ανάμεσα τους και ένα 4χρονο παιδί. Την εποχή. Όχι, ρε φίλε. Δεν γίνονται αυτά. Θα κλείσουν τα σχολεία σε Καλάβδα και σε Μοθράκη. Γιατί παρουσιάστηκαν αυξημένα κρούσματα. Γενικότερα, εμβόλια παιδιά και προσοχή. Γενικότερα. Όσο μπορεί ο καθένας. Πρέπει να κάνουμε και το εμβόλιο της γρήπης. Και τα παιδιά μας πρέπει να κάνουν στη μοναδική ευρωπαϊκή χώρα που δεν χορηγείται από το κράτος το εμβόλιο για αυτή τη νέα μορφή μηνυγκίτιδας, Κώστα. Ναι. Που κάνει 200 ευρώ για το κάθε παιδί. 200 ευρώ το ένα. 200. Δύο δόσεις των 100. Δηλαδή, τέσσερα παιδάκια έχουμε και γερά να είναι. 800 ευρώ για το εμβόλιο. Και δεν το χορηγεί το κράτος. Γιατί λέει είναι ένα άλλο. Γιατί άλλη απάντηση, γιατί. Όχι, είναι λέει άλλο εμβόλιο από αυτό λέει που έχει σύμβαση το ελληνικό δημόσιο. Κάντε σύμβαση. Για το. Είναι. Κάντε σύμβαση, κόστα 200 ευρώ το εμβόλιο. Δηλαδή, και γιατί λέω κάνει 200 ευρώ, τι έχει μέσα αυτό το εμβόλιο πια. Γιατί λέει. Το οποίο γίνεται λέει στις χώρες τις ευρωπαϊκές, τις άλλες, τις περισσότερες, όχι σε όλες, με 5 ευρώ. Και εδώ κάνει 200 κόστα. Να πάμε έξω να το κάνουμε. Δεν μπορείς. Στο μεταξύ γίνεται ένας χαμός στην Κίνα. Εδώ οι ρεπόρτερ, συγγνώμη, του Όπεν, αυτή η ρεπόρτερ ποια είναι που έφυγε. Γιατί έφυγε η ρεπόρτερ. Το Χρύσανθο. Τι γίνεται. Λοιπόν. Λοιπόν, στην Κίνα γίνεται ένας χαμός. Στην Κίνα. Με τον κοροναϊό. Ναι. Όχι, να προσέξει ο πρόεδρος. Τρεις πόλεις είναι σε καραντίνα. Ποιες. Τώρα μην βάζει. Η Ζενχάν, η Σουτσούν και η Γκουάνγκζου. 8 εκατομμύρια κάθε μία. Η μία πόλη έχει 11 εκατομμύρια. Η πόλη κεντρική. Η Ζεχάν, κάπως έτσι. Αφού είναι ένα δισεκατομμύριο αυτή. 11 παραπάνω. Χωριό δηλαδή. Δηλαδή είναι χωριό αυτή με τα 11 εκατομμύρια. 11 εκατομμύρια. Είναι αποκλεισμένη πλέον η πόλη αυτή στην καραντίνα. Του βάλανε. Πώς βλέπουν τις ταινίες. Δεν μπαίνει κανείς. Όπως τις ταινίες. Του μετράνε τη δημοκρασία πριν βγουν, όταν προσγειώνονται κτλ. Και άμα νοσήσεις μετά. Που έτσι δεν είχε ξεκινήσει μια ταινία που είχε γίνει. Που πήγε η. Οι ταινίες, είπαμε, του Hollywood δείχνουν το μέλλον πάντα. Που πήγε η Ξανθιά, η γνωστή τέτοια ηθοποιό που ήταν μαγείρισα και πήρε το τέτοιο και ήρθε εδώ πέρα και μετά ο Ντάστι Χόφμαν. Το θυμάσαι, Κώστα. Αυτό δεν ήτανε η ταινία. Και υπάρχει φόβος και για κρούσματα στο Ηνωμένο Βασίλειο. Εντάξει, έτσι έχει ανοίξει πλέον η Φίλιος. Αυτά εύκολα μεταφέρονται. Διαβάζω. Ο Παυλόπουλος με συμπτώματα γρήπης. Αυτό πήγα να πω, η δεύτερη είδηση. Στο νοσοκομείο εκτάκτος ο. Αρρώστησε ο καημένος. Προκόπης Παυλόπουλος, στο Νάσιο, μετέβη σήμερα το πρωί, λόγω πολύ ψηλού πυρετού. Ταλαιπωρείται από ίωση και κρίθηκε απαραίτητη η διακομιδή του στο νοσοκομείο. Ακύρωσε όλα τα ραντεβού του. Πλέον είναι πρώην, δεν είναι. Πρώην πλέον. Τι ραντεβού έχει. Έχει ραντεβού.
Έχει, ρε φίλε, εντάξει. Έχει. Δεν έχει, σταματάει. Πόσο χρόνο είναι ο Παύλοπλος, είναι 70. Να μην είναι. Παραπάνω. Τι ραντεβού. Α κάτσει να ξεκουραστεί με τα γκονάκια, το κοίτα. Στις 5 σήμερα το απόγευμα, η Πανελλήνια Ομοσπονδία Ποντιακών Σωματείων, ακούσαμε νωρίτερα την πρόεδρό του, Χριστίνα Σαγενίδου, θα παραθέσει έκτατη συνέντευξη τύπου. Για την ανακοίνωση της ΠΑΕ Ολυμπιακός. Στις 5 το απόγευμα. Πού? Ακόμα δεν είναι. Να τη βγάλω live στο Λαμπαουτάρι. Πάνω στη βάρδια μας από 24. Κάνε τρεις. Στέργιο, βάλε λίγο να γράψεις. Τα έβαλα, την έβγαλα το πρωί, ρε Σταύρο. Ξαναγράψ' την. Είναι σημαντική. Όντως, νομίζω σε πολεμάνε, να ξέρεις. Τίποτα, η Παρασκευή σήμερα είναι. Μαύρη Παρασκευή. Λοιπόν, αυτά από την επικαιρότητα. Ξαναγυρνάμε στον Τουρμισάη. Χρήσανθε. Λοιπόν, να πούμε την υπόθεση, γιατί ξεκινήσαμε να τη λέμε και τη σταματήσαμε. Όχι, δικαιώθηκε ο Άρης όπως αναμένονταν. Και το όπως αναμένονταν είναι γιατί ακριβώς υπάρχει μια διαφοροποίηση της παλιάς ΠΑΕ με τη νέα ΠΑΕ. Η παλιά ΠΑΕ, η οποία όμως δεν έχει ολοκληρωθεί η εκαθάριση, και αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο νομικό όπλο για τον Άρη, γιατί υπάρχει εκαθαριστής, είναι σε λειτουργία δηλαδή κατά κάποιο τρόπο νομικά. Άρα δεν μπορείς να μεταφέρεις να υπάρξει συνέχεια μιας παλιάς ΠΑΕ κάτι που δεν έχει τελειώσει. Αυτό είναι ένα νομικό επιχείρημα. Η ΕΠΟ, οφείλουμε να ομολογήσουμε ότι μετά το αρχικό λάθος χειρισμό που έκανε, γιατί έπρεπε τη διαφοροποίηση αυτή που υπάρχει στη FIFA να την αντιλαμβάνεται το μέλος της, η Ομοσπονδία, έχει συνδράμει προς την σωστή κατεύθυνση όσον αφορά την υπόθεση και έχει ετοιμαστεί ένας φάκελος του Άρη με την ΕΠΟ μαζί από κοινού, με συνδρομή δηλαδή της Ελληνικής Ποδοσφαιρικής Ομοσπονδίας, που θα σταλεί στη FIFA. Αυτό που περίμενε και δεν είχε σταλεί μέχρι σήμερα είναι ακριβώς η σημερινή απόφαση για τον Τουρμισάη, η οποία είναι πάρα πολύ ισχυρό νομικό όπλο στα χέρια του Άρη και της ΕΠΟ. Θα πάει λοιπόν και αυτή η απόφαση, όπως και διάφορες άλλες αποφάσεις υπάρχουν μέσα σε αυτό το φάκελο, τελεσίδικη απόφαση του ΚΑΣ προς τη FIFA, που της λέει ότι δεν μπορείς να ενεργοποιείς τέτοιου είδους αποφάσεις για τη συνέχεια μιας ομάδας κτλ. Πρέπει να κάνουν εκ νέου προσφυγή κατά του Άρη του σήμερα για να δικαιωθούν. Και φυσικά δεν μπορούν να γίνει εκεί, γιατί μετά εκεί θα είναι απαράδεκτο. Τέλος πάντων, δεν μπορούν να διεκδικήσουν χρήματα από την τωρινή ΠΑΕ. Η ουσία είναι μία, αυτό ότι δικαιώνεται ο Άρης, παίζει κανονικά ο παίκτης την Κυριακή. Αλλά μία δεύτερη πληροφορία που έρχεται, και για την ώρα είναι πληροφορία και θα δούμε αν θα ισχύσει και θα είναι πολύ εύκολο να το διαπιστώσουμε, είναι ότι ο Άρης θα μπορεί να πάει να πάρει ποδοσφαιριστή από τον ΠΑΟΚ. Θα μπορεί να κάνει, να ανεβάσει πλέον. Ήθελε να ανεβάσει ένα αριστερό μπακ από την ΚΑΠΑ 19. Εκεί που υπήρχε θέμα και με τον Κόρχτ, επειδή παίζει μόνο ο Κόρχτ κτλ. Δεν μπορούσε να το κάνει μέχρι πρότινος. Τώρα η πληροφορία λέει ότι μπορεί να το κάνει. Το αν θα γίνει θα το περιμένουμε μόλις πάνε να εκδώσει το δελτίο. Χτυπάει μπίζες Βαροάρης, Κώστα. Πω! Χαμός. Μπορεί να πάρει παίχτη. Μπορεί να πάρει παίχτη από την Ελλάδα. Λοιπόν, λέει η πληροφορία, ξαναλέω, έτσι. Προσπαθώ να είμαι πάντα επιφυλακτικός ό,τι έχει να κάνει σχέση με την ΕΠΟ και τα λοιπά, και να κρατάω και μία πισινή. Θα το έλεγα 100% όπως το έλεγα και όταν βγήκε η απόφαση αρχικά για το συστό, αλλά είδατε ότι υπήρξε ανατροπή για το συγκεκριμένο πράγμα. Όταν υπάρχει πάντα το απρόπτο. Θεωρώ λοιπόν ότι ίσως καταφέρει ο Άρης στο τέλος των μεταγραφών να κάνει κάτι. Να πάρει κανένα παίκτη. Και η ελπίδα βέβαια είναι ότι να προλάβει να κάνει και από το εξωτερικό. Δεν νομίζω ότι θα είναι τόσο γρήγοροι οι χρόνοι για τη FIFA στο εξωτερικό. Αλλά μετά και από αυτή την απόφαση για τον Τουρμισάη, νομίζω ότι θα είναι σχεδόν βέβαιο ότι το καλοκαίρι δεν θα έχει κανένα απολύτως πρόβλημα ο Άρης για ανανεώσει οτιδήποτε άλλο. Δηλαδή, και νομίζω ότι και με αυτή του Τουρμισάη μπορεί να ανανεώσει με το Βέλεφ τώρα για το καλοκαίρι. Ενώ μέχρι πρότινος δεν μπορούσε. Άρα είναι μια πάρα πολύ σημαντική απόφαση αυτή που βγήκε. Και ο Τουρμισάη φυσικά έρχεται στο κατάλληλο σημείο, γιατί έχει τραυματιστεί ο Ιντέγε και υπήρχε πρόβλημα και χθες υπήρχε πρόβλημα. Ειδικά στο πρώτο ημίχρονο νομίζω ότι και χθες αντιλήφθηκε ο Ένινγκ ότι πρέπει λίγο να υπολογίσει παραπάνω τον Ντιγκινή. Ο Ντιγκινή άλλαξε όλο το παιχνίδι χθες. Πριν το παιχνίδι με τον Ολυμπιακό, η αλήθεια είναι ήταν λίγο ντεφορμέ, δεν είχε τόσο καλές εμφανίσεις, αλλά και ένας παίκτης ο οποίος παίζει 30 στα 30 παιχνίδια και ξαφνικά μένει στον πάγκο, δεν είναι και απόλυτα φυσιολογικό να αντιδρά με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Είχε ψηλό απογοητευτεί για κανένα μήνα, αλλά και με τον Ολυμπιακό σκόραρε και γενικότερα χθες ήταν πάρα πολύ καλός. Είχε και ένα δοκάρι, εσωτερική πλευρά του δοκαριού, και δεν πάει μέσα, ρε Κώστα.
Δεν γίνονται αυτά. Για να έχουμε 8 λεπτά αγωνίας μετά. Τέλος πάντων, η Ξάνθη δεν έκανε τίποτα στο παιχνίδι. Έκανε ένα μακρινό σουτ το οποίο έβγαλε ο Κουέστα. Τον γκολ θα το βάζε παραλίγο από γύρισμα. Δεν ξέρω, το είδατε αυτό. Όχι. Αλλά Μιχόπουλο. Το είδανε. Γυρίζει ο Βέλεθ την μπάλα, πάει να κοντρολάρει ο Κουέστα και φεύγει κάτω τα πόδια του Κώστα. Δεν και τρέχει αυτό. Και την προλαβαίνει πάνω στη γραμμή. Μπράβο. Να μπει γκολ εκεί, να γίνει το έλα να μείνει. Τι? Με άνεση. Ναι, με άνεση, ναι, αλλά του βγαίνει. Εντάξει, συμβαίνει, φίλε. Συμβαίνει. Ξέρεις, μερικές φορές κολλάς κιόλας σε τέτοιες περιπτώσεις που σου φεύγει μπάλα από κάτω κτλ. Ευτυχώς εκεί το πρόλαβε. Ήταν η πιο μεγάλη ευκαιρία της Ξάνθης αυτή. Πολλές κάρτες πήρε ο Άρης και μάλιστα σε παίκτες οι οποίοι όλοι είχαν. Ήταν η τέταρτη. Ακούσαμε τον Ένινγκ, μας έδωσε την είδηση ότι ο Ρόουζ δεν παίζει με τον Πανετολικό, τον δήλωσε δηλαδή με τον Πανετολικό και ο Βέλεθ με τον Πανιόνιο. Άρα με τον Πανιόνιο ο Άρης έχει 2 στους 4 της άμυνάς του που δεν παίζουν. Αλλά είναι θεωρητικά το πιο εύκολο παιχνίδι με τον Πανιόνιο και να μην ξεχνάμε και το εξής. Μετά τον Πανιόνιο, Κυριακή παίζει με τον Πανιόνιο, Τετάρτη παίζει κύπελο με τον Ατρόμητο. Οπότε ήταν και λίγο φυσιολογικό να πάρει ανάσες ο ένας παίκτης μεθαύριο, που είναι 2 μέρες μετά το μάτσο, ο Ρόους, και ο άλλος παίκτης στο παιχνίδι με τον Πανιόνιο. Ο Σόουζα με τον Πανιόνιο λογικά θα καλύψει την θέση. Μπορεί να παίξει ο Ρόους και να παίξει ο Ρόους στόπερ δηλαδή με τον Πανιόνιο και να παίξει ο Σούτγκρεν δεξιά. Παρακαλώ, είμαστε έτοιμοι. Ποιον έχουμε? Λοιπόν, πάμε σε ένα πολύ σημαντικό θέμα που αφορά και στον Ηρακλή, αλλά γενικά αφορά και στο ότι πρέπει κάποια στιγμή να μην ξεχνάμε τους ήρωες, Χρυσανθέ. Τους ήρωες, αυτούς που έχουν προσφέρει στη χώρα, στην πατρίδα. Πριν από λίγες μέρες έγινε γνωστό ότι ταυτοποιήθηκαν τα οστά του ήρωα Γεωργίου Κατσάνη, ο οποίος έχασε τη ζωή του στις 21 Ιουλίου του 1974 στην Κύπρο, σε μάχη με Τούρκους. Και βέβαια τα οστά βρέθηκαν σε ομαδικό τάφο στα κατεχόμενα, σε στρατόπεδο τουρκικού κατοχικού στρατού στον Άγιο Ιλαρίωνα. Εκεί όπου έγινε η μεγάλη μάχη, βέβαια, και ο ήρωας έπεσε. Ταυτοποιήθηκαν και τα οστά άλλων 4 αγνοωμένων. Έγινε πριν από μια εβδομάδα αυτό, έγινε γνωστό. Φυσικά αυτό προκάλεσε κινητοποίηση και από την Κυπριακή Δημοκρατία και από εμάς. Και έχουμε μαζί μας την κόρη του ήρωα, του Γεωργίου Κατσάνη, την κυρία Λίνα Κατσάνη, η οποία θα μας μιλήσει για την υπόθεση, η οποία προφανώς και έβαλε τέλος σε μια αναμονή πολλών ετών, κυρία Κατσάνη. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Έτσι ακριβώς, μια αναμονή 41 χρόνων. Μια προσμονή χωρίς τέλος, έλαβε την Τετάρτη τέλος. Πάντως φέρνει μια αγαλίαση αυτό, όλο αυτό, έτσι, δηλαδή και εσείς και πόσες οικογένειες ακόμη αγνοούμενων. Νομίζω δεν μπορεί να περιμένουμε λόγια, Κώστα. Ναι. Σίγουρα θεωρούμε ευλογημένο τον εαυτό μας που μας αξίωσε ο Θεός να παραλάβουμε έστω και μετά από τόσα χρόνια τα ιερά οστά του ήρωα πατέρα μου. Έτσι, πραγματικά. Σας ενημέρωσαν από την Κύπρο, πώς έγινε? Μιλήστε μας λίγο για τις εξελίξεις, για το γεγονός αυτό καθ' αυτό. Σας πήραν κάποια στιγμή τηλέφωνο? Ναι. Ναι, μας τηλεφώνησαν από το Γενικό Επιτελείο Στρατού και μας ενημέρωσαν ότι έγινε η ταυτοποίηση των οστών του πατέρα μου. Και τώρα ακολουθείτε μια διαδικασία που πρέπει, ναι. Βέβαια. Ναι. Φυσικά. Υπάρχει ένα τυπικό και μια διαδικασία που πρέπει να ακολουθηθεί. Ελπίζουμε να τελειώσει όσο το δυνατόν πιο σύντομα για να μπορέσει να ταφεί ο ήρωάς μας με τις τιμές που του αξίζουν. Δεν έχουμε ημερομηνία συγκεκριμένη μέχρι στιγμής, έτσι? Όχι ακόμα. Πρέπει να γίνει πρώτα η ενημέρωση από ό,τι μας έχουν πληροφορήσει. Μάλιστα. Πάντως αυτό δίνει δύναμη και στους οικογένειες. Και σε άλλες οικογένειες, ναι, που περιμένουν. Αναζητούν με ό,τι δυνάμεις έχουν τα οστά των προγόντων, έτσι δεν είναι? Έτσι. Κάθε η ελπίδα δεν πρέπει να τελειώνει και να σταματάει ποτέ. Ναι. Δίνει κουράγιο στους άλλες οικογένειες. Έτσι ακριβώς. Όλα αυτά τα χρόνια, κυρία Κατσάνη, δεν χάσατε την ελπίδα σας πάντως, έτσι? Δηλαδή πιστεύατε, περιμένατε ότι έστω κάτι πρώτα θα γίνει. Στα πρώτα χρόνια υπήρχε η ελπίδα της επιστροφής του. Ναι. Η έντονη. Με την πάροδο του χρόνου φυσικά κατανοήσαν όλοι ότι δεν θα μπορούσε να επιστρέψει ζωντανός. Αλλά περιμέναμε να επιστρέψουν έστω τα οστά του. Σωστά. Να έτσι έχουμε ένα σημείο αναφοράς όλη η οικογένεια. Έτσι είναι. Εσείς βέβαια τον προλάβατε σε μικρή ηλικία, αλλά σίγουρα έχετε αναμνήσεις από έναν άνθρωπο ο οποίος έδωσε τη ζωή του για την Ελλάδα και από ό,τι λέει και το βιογραφικό του ήταν ένας εξαιρετικός αξιωματικός, ένας πραγματικός ήρωας, ένα παλικάρι. Έτσι ήταν, ένας άνθρωπος με υπέροχο χαρακτήρα, με απίστευτη δύναμη και τιμή, ναι,
Άλλωστε για αυτά που πίστευε, για τα ιδανικά του, έπεσε στο τέλος. Σωστά. Αυτό που θυμάμαι έντονα ήταν ο χαρακτήρας του, ο ζωντανός χαρακτήρας του, η αγάπη του για την οικογένειά του. Mm-hmm. Αναμνήσεις που σε ακολουθούν για όλη σου τη ζωή. Έτσι είναι πράγματι. Τώρα, περιμένοντας τη διαδικασία, έχετε προφανώς εσείς ήδη σχεδιάσει κάτι, η κηδεία νομίζω θα γίνει κάπου στο χωριό σας, στις Σέρες, κάτι τέτοιο. Η κηδεία θα γίνει στη γενέτειρα του πατέρα μου, στο Σιδηρόκαστρο Σερών. Μάλιστα. Γιατί θεωρούμε ότι εκεί που ξεκίνησε ο κύκλος της ζωής του, εκεί θα πρέπει να κλείσει κιόλας. Πραγματικά. Έτσι είναι. Και πριν από λίγες μέρες έγιναν και κάποιες δηλώσεις από συμπολεμιστές του, έτσι, οι οποίοι μίλησαν, μίλησαν για τις ηρωικές στιγμές του ήρωα Κατσάνη. Έτσι, ναι, ναι. Και αυτά τα παλικάρια τον ακολούθησαν τότε, ναι, σε μία προδομένη μάχη, σε ηλικίες πάρα πολύ μικρές, 18 και 19 χρονών. Σωστά. Παλικάρια, ήρωες και αυτοί. Ήρωες και αυτοί, βέβαια. Βέβαια. Μάλιστα. Έτσι. Σε μια χαμένη μάχη, όπως το είπατε. Αυτά τα χρόνια. Σε μια προδομένη, προδομένη μάχη, βέβαια. Ακόμη πιο σωστά. Σε αυτά τα χρόνια, κύριε Κατσάνη, συναντήσατε εμπόδια στο να βρείτε τα οστά του πατέρα σας. Από την τουρκική πλευρά, προφανώς. Οι δυσκολίες υπήρχαν πάντα. Κοιτάξτε, αυτό είναι μια διαδικασία στην οποία εμείς δεν είχαμε εμπλοκή. Ναι. Η διαδικασία αυτή γίνεται από τη Διερευνητική Επιτροπή. Αυτοί κάναν όλες τις ενέργειες που ήταν απαραίτητες. Ναι. Για να φτάσουμε στην κατάληξη αυτή που έχουμε τώρα. Μάλιστα. Σας ευχαριστούμε πολύ που μας μιλήσατε. Να είστε γεροί. Κανείς δεν ξεχνάει τον ήρωα. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Να είστε γεροί, γερές, όλοι εκεί στην οικογένεια. Και βέβαια να μπορέσουν να μαθαίνουν και τα νέα παιδιά. Γι' αυτό άλλωστε και σας φιλοξενήσαμε σήμερα στην εκπομπή. Να μαθαίνουν τα νέα παιδιά την προσωρά των ηρώων, ανθρώπων που έδωσαν το αίμα τους για την πατρίδα, έτσι, και του Γεωργίου Κατσάνη και όλων των ηρώων που πρόσφεραν στην πατρίδα. Άνθρωποι σαν τον πατέρα μου να γίνουν πρότυπα, ειδικά για τα νέα παιδιά. Έτσι, έτσι. Σας ευχαριστούμε πολύ, κυρία Κατσάνη. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε πολύ. Ο Γεώργιος Κατσάνης, ο οποίος επιστρέφει. Ωραίο θέμα. Στην Ελλάδα μετά από 46 χρόνια, σκοτώθηκε σε μάχη με Τούρκους από ελεύθερο σκοπευτή, και βέβαια κανείς δεν τον ξεχνάει, και ο Ηρακλής εννοείται δεν τον ξέχασε ποτέ, τον τιμά, και φυσικά θα μετέχει και στις εκδηλώσεις που θα γίνουν για την επιστροφή των οστών του ήρωα, ο Γεώργιος Κατσάνης, αθάνατος. Τεράστια υπόθεση. Νομίζω ότι αν δεν είσαι μέσα στην οικογένεια δεν μπορείς να καταλάβεις τι ακριβώς βιώνουν αυτοί οι άνθρωποι. Μακάρι να έχουν. Και τι νέο κι αυτό, μετά από 46 χρόνια. Νομίζω δεν, εγώ δεν ξέρω. Γεια σας, τον βρήκαμε. Μακάρι να υπάρχει το ίδιο, η ίδια κατάληξη στους χιλιάδες, έτσι, στις χιλιάδες οικογένειες που αναζητούν τα κόκαλα των προγόνων τους, είτε στην Αλβανία, είτε στην Τουρκία, ναι, είτε στην Κύπρο. Γιατί όντως υπάρχουν χιλιάδες οικογένειες. Άλλος ένας Γολγοθάς είναι αυτός. Πολλές εκ των οποίων, Κώστα και Χρύσανθε, πραγματικά έχουν δώσει περιουσίες. Και κάνουν έργα, ναι, με δικά τους μέσα για να βρουν τα οστά. Θέλει πολύ δύναμη, υπομονή. Μακάρι να έχει τα επόμενα χρόνια έστω τέλος όλες αυτές τις υποθέσεις. Αθάνατος λοιπόν, Γεώργιος Κατσάνης. Και βεβαίως, κάποια τέτοια, ναι, θέματα, Κώστα και Στέργιο, αναδεικνύουν την διεισδυτικότητα που έχει ο αθλητισμός στην ελληνική κοινωνία. Βέβαια. Διότι προφανώς και όσοι ασχολούνται ξέρουν ποιος ήταν και τι έκανε, αλλά το γεγονός ότι το όνομά του έχει δοθεί σε ένα κλειστό γυμναστήριο οδηγεί πάρα ακόμη πολλά πιο, παιδιά, ναι, δηλαδή θα σου πω παράδειγμα, εγώ πάω το γιο μου στον Άριο εκεί και με ρώτησε ποιος είναι ο Βικελίδης, γιατί Βικελίδης, το λέμε παπά Βικελίδη, αντίστοιχα το Ηρακλάκι που πάει στο Κατσάνιο θα ρωτάει τον πατέρα του, το θείο, το Ιβανόφιο, Κατσάνιο, με το Ιβανόφιο, βέβαια, ναι. Τι, γιατί το λένε Κατσάνιο, γιατί το λένε Ιβανόφιο, είναι μια απαρχή. Για ο αθλητισμός μπορεί πραγματικά στην Ελλάδα, επειδή είμαστε παθιασμένοι, να αναδείξει καταστάσεις. Και το συνδέω τώρα, χθες που έλεγα για την τουρκική εταιρεία και τα λοιπά, όντως ο αθλητισμός έχει διεισδύσει πλέον. Είναι η εταιρεία, μεγάλο όχημα, τεράστιο όχημα. Και γι' αυτό θέλουν και όλες οι μεγάλες εταιρείες να μέσα πάρουν το όνομα. Γι' αυτό
ξένησα λίγο. Δεν έχει να κάνει με τον ΠΑΟ και οτιδήποτε άλλο. Και στον Άρη θα ούλιαζα. Γιατί δεν μπορώ να το διανοηθώ ότι σε κάτι δικό μου θα υπήρχε. Θεωρώ ότι πρέπει όλα μας τα γήπεδα, όλοι, δηλαδή το Καραϊσκάκης, όσο και αν είναι το γήπεδο το συγκεκριμένο πλέον. Με ρωτούσε ο μικρός όταν που έπαιξε ο Ολυμπιακός, γιατί το λένε Καραϊσκάκη. Ποιος είναι, λέει. Ποιος είναι. Λέω ο Γιώργος Καραϊσκάκη, λέει. Νέα παιδιά, α, λέει το 1821 που λέμε στο σχολείο με τους Τούρκους κτλ. Και μόνο αυτό αποτελεί αυτό που είπε η κυρία η Χριστίνα Ισαχίνη, ναι, που είπε το κόκκινο ποτάμι. Κάθονται και όντως και λένε, α, το κόκκινο, τι είναι αυτό, οι Τούρκοι τότε, οι Πόντι, γιατί μπαμπά. Υπήρχε ένα επεισόδιο, θυμάμαι, που έλεγε που πήγαιναν οι Αρμένοι και λέει, διώχνανε, που τους διώχνουν από τις εστίες τους κτλ. Και λέει, τους Αρμένοι, οι Αρμένοι λέει, τι είναι, γιατί τους διώχνουνε. Κι όμως μέσα από τον αθλητισμό, μέσα από την τηλεόραση, καλώς εννοούμενη, υπάρχουν θέματα τα οποία πρέπει να τύχουν προβολής. Εγώ χάρηκα τώρα για την συνέντευξη αυτή, γιατί πραγματικά πέντε άνθρωποι μάθανε και δύο πράγματα. Για την ιστορία της πατρίς και ποιος είναι ακριβώς, ποιος ήταν, τι πρόσφερε. Δεν είναι μόνο okay, Νίκος Γκάλης, τεράστιος. Δεν είναι μόνο αθλητές οι οποίοι θα δώσουν το όνομά τους σε ένα στάδιο. Υπάρχει και ελληνική ιστορία και εγώ χαίρομαι που ο Ηρακλής έχει επιλέξει το Κατσάνιο και το Ιβανόφιο να έχει δύο ονόματα από ήρωες. Να κοσμούν πραγματικά τα δύο του κλειστά γυμναστήρια. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Λοιπόν, και ευελπιστώ και θεωρώ και πιστεύω ότι πρέπει είτε να τιμούμε αθλητές, είτε να τιμούμε ανθρώπους που έχουν, που έχουν προσφέρει στην Ελλάδα και έχουν δοξάσει την Ελλάδα με το όνομά τους διαχρονικά. Λοιπόν, πάμε στο break. Σε ευαίσθητες περιόδους της χώρας, οι γάβροι διαλέγουν τον δρόμο της τυχόνιας μέσω ρατσιστικής οδού όταν παίρνει θύελες. Ξέρετε τι θερίζεις, λέει το Ιβιτσόσκυλο. Δεν έχει άδικο και να πω και κάτι. Δεν νομίζω ότι έχουν αντίληψη αυτοί Ιβιτσόσκυλο. Δεν νομίζω ότι έχουν αντίληψη τέτοιων ζητημάτων και εθνικών κυρίως ζητημάτων. Τους ενδιαφέρουν οι πρόσχερες εντυπώσεις και δεν υπολογίζουν τίποτα. Δεν γι' αυτό και να τα πάρουν ακόμη περισσότερο ζώα. Είναι ο λεγόμενος φαταολισμός. Για να θυμηθούμε και το πακιστανικό τηλέφωνο του Φαταούλ Χακέ. Πώς το λένε? Φαταούλ Χακέ, δεν το ξέρεις. Επειδή είναι hacker. Δεν ξέρω. Ναι. Το πακιστανικό τηλέφωνο στο όνομα αυτό βρέθηκε. Φαταούλ Χακέ, δηλαδή βέζε ένα άλλο όνομα, ρε φίλε. Φαταούλ. Οι Τούρκοι hackers και οι Έλληνες hackers. Χρυσάθε. Και είπα ξανά την. Μετά από αυτό που προκόπτει, πάμε να πάμε στο διάλειμμα. Έχουμε θέματα. Τη συμβουλή μου στον πρόεδρο, όχι πρόεδρε, άσπρο που κάμισα. Μαύρα, μπλε, σκούρα. Ρατσιστικό. Περνάει τη γραμμή, ρατσιστικό. Γιατί τι ρατσιστικό. Για κατά των χοντρών. Γιατί εγώ φοράω που κάμισα άσπρο, φοράω που κάμισα άσπρο. Όχι. Ο Κώστας δεν είναι χοντρός. Θα φορέσω αύριο στο μάτς. Τι φορέσεις, άσπρο κάμισο. Ναι, βέβαια. Μπλε σκούρο βάλε. Όχι, πάντα. Μην βάλεις άσπρο, Κώστα, μην το κάνεις αυτό. Πρέπει να σκεφτώ τι θα βάλω, γιατί χάνουμε τρία ομάδα. Όταν ήμουν στην ομάδα και ντυνόμασταν, πάει στην πρώτη φορά και λέει και άσπρο που κάμισε. Όχι, λέω. Γκρι. Γκρι. Άσπρο, όχι. Γκρι και μαύρο σακάκι. Λοιπόν, να πούμε μια είδηση ότι έχασε ο Τσιτσιπάς. Έχασε στο Αυστραλιανό Όπεν από τον Ράουνιτς. Αρχηγός ο Γιάννης Αντετοκούμπο στο All-Star Game για δεύτερη σερή χρονιά. Βέβαια. Και μαζί με τον Λεμπρόν, νομίζω ότι είναι άλλη μια. Στο Παρίσι παίξανε τα παιδιά. Τώρα σήμερα παίζουν. Και βάζει 5 πόντους στο Ευρωμπάσκετ. Πήγαν ορισμένοι τυχεροί φίλοι μας. Και βάζει 5 πόντους. 5 πόντους στο Ευρωμπάσκετ. 10.30 βράδυ. 10.30 βράδυ. Πεταγόμαστε, ψήνεσαι. Εύκολα. 3 ώρες είναι το Παρίσι. Το Παρίσι. Ναι, με σουρακλή. Βρίσκεσαι στη ρέκνα. Ναι. Τα αεροπορικά τα έχουμε. Ό,τι θες, θέλει εγώ. Βέβαια. Δεν το σκεφτήκαμε να οργανώσουμε μια αποστολή. Κώστα. Στο Παρίσι. Βούρλα. Στο μυαλό σου το ρέθινο κινήκε. Η Λάρισα είναι στο μυαλό μου. Η Λάρισα, ο τρέλαρχος. 100 ευρώ πανέλα είναι το Παρίσι. Στο Παρίσι είναι. Ναι. Στο Παρίσι. NBA game. Λοιπόν, θα πάρω τον προπονητή μου. Να, Γιώργη Μπουσβάρο. Γιώργη Μπουσβάρο δηλαδή. Και θα με κανονίσει. Ο Πατ Κόνατον ήταν αυτός. Και θα συναντηθεί με τον Νεϊμάρ και τον Εμπαπέ και τα λοιπά. Και όλα καλά. 0-0 πρώτο ημίχρονο. Μαρκετιγκάρα, ολέ. Για να αγώνα στην Ελλάδα δεν μπορούμε να κάνουμε. Στα δύο ρόκια. Ήταν η Αντετοκούμπο στον Νικάλη Σκόλ πέρσι, παιδιά. Μαρκετιγκάρα, ολέ. Νάικ, ολέ, φίλε. Παρίσι Σερμέν έχει Νάικ. Να ξυπνήσει ο πρόεδρο τη ΕΟ και να φέρει δύο ομάδε να παίξουν στα δύο ωράκια. Η αλήθεια είναι ότι αν και του φέρει, εκεί θα του πάει. Όχι! Αν του φέρει, εκεί θα του πάει. Στα ωράκια! Εν τω μεταξύ τώρα ο τελικό του κυπέλου πάλι με μαθητέ. Καταρχήν. Στα ωράκια πάλι. Ναι.
Καταρχήν να σου πω κάτι, δεν πρέπει τα δύο αωράκια να γίνουν Γιώργος Βασιλακόπουλος. Δηλαδή έχει προσφέρει τόσα πολλά. Να πάμε στο διάμεσο για να το κλείσουμε. Ναι, εγώ το λέω συνεχώς. Είναι ξεφτύλα να γίνονται τελικοί με παιδιά δημοτικού. Μπορεί να γίνονται φιλικά για τα παιδιά δημοτικού. Οι τελικοί είναι για τους φίλους και τους οπαδούς των ομάδων. Πρέπει να γίνουν διπλή τελική σε όλα τα αθλήματα. Να ησυχάσει το κεφάλι μας. Σε μονή έδρα. Σωστό. Σε όχι, μονή, όχι, όχι, διπλή. Με έδρα 100%. Μπάσκετ, βόλι, Τούμπα Χαριλάου. Τούμπα Χαριλάου. Καραϊσκάκι ΟΑΚΑ. Διπλή τελική, παιδιά. Είναι έσχος αυτό με έδρα. Παλέ τέτοιο, ΟΑΚΑ. Στην έδρα του Τάδε δηλαδή. Ναι. Να γίνεται το χαμός. Ναι. Και να παίρνει ο Άρης Κύπελλο μέσα στην Τούμπα, λες εσύ. Ρε φίλε, ναι, άμα το πάρει, ναι. Και γιατί να μην γίνει ένα ουδέτερο. Ναι, αλλά θα έχει μόνο κόσμο του ΠΑΟΚ στο ένα, μόνο κόσμο του Άρη στο άλλο. Αφού είμαστε άχρηστοι, έχει δίκιο ο Στέρκιος. Αφού είμαστε άχρηστοι να έχουμε οπαδούς και το δύο. Εντελώς άχρηστοι. Στο γήπεδο μου ένα μάτς. Ό,τι γίνεται στην. Πού γίνεται, στη Λατινική Αμερική. Πουθενά δεν γίνεται. Τι λες, Κώστα. Πουθενά δεν γίνεται. Στον Τζαμερικάνα, Κώστα, τι γίνεται. Που δεν γίνεται. Αργεντινή, τι γίνεται. Ποια Αργεντινιακή έχουν δύο πρωταθλήματα και δεν ξέρω. Στο ένα πέφτουν και στο άλλο παίρνουν πρωτάθλημα. Κώστα, Σουντ Αμερικάνα. Εντάξει, Σουντ Αμερικάνα. Άρα μιλάς που η μόνη λύση, γιατί ξαναλέω, μπορεί να εμνείται η ατμόσφαιρα από συναδέρφους και από παλεμάχους. Με αυγενάκι θα έχουμε και στα δύο. Τα παιδάκια κάνεις φιλικά. Αντί να λέτε πως πρέπει επιτέλους να αποκτήσουμε παιδεία και να μην είμαστε βούρλα, βούρλα, τούβλα, υπερθεάματα. Κάθεστε και λέτε να βγάλουμε πάλι το καθένα στην έδρα του. Και παίζανε κυνηγητό στο αυτό σου λέω. Αυτό σου λέω. Στου διαδρόμου του καραβιού και άλλο πάνω ρίχνουν ηλεκτρίε και από κάτω ήταν έτσι. Ηλίθιοι εντελώς. Στο καράβι του πιάνει. Πού του πιάνει. Στο καράβι. Στο καράβι που του πιάνει κιόλα. Αν χρήσανε στο καράβι. Τι. Θα έκλεινα τις πόρτες. Του πιάνει αστυνομία εννοεί. Θα έλεγα δεν ξεκινάει το καράβι. Πολιορκία. Του πιάσανε μετά. Του πιάσανε. Έξι συλλήψεις. Και τι έγινε. Εγώ θυμάμαι καράβι ένα που έχουν πάει φίλε στη Μυτιλίνη που είχε τιμωρηθεί ο Άρης και τον με Ολυμπιακό και τον τιμωρήσανε να παίξει στη Μυτιλίνη. Ναι, ναι. Το θυμάσαι το μάτσο αυτό. Άρης Ολυμπιακός. Τιμωρία της ΠΑΕ Άρης για επεισόδια. Δεν το αποφάσισε. Κώστα, ωχ, Κώστα. Break, break. Χρήσατε. Χρήσατε. Σου δίνω και χρόνο για να προετοιμαστείς. Ετοιμάσου. Πάμε. Κώστα, μόνο ο Χρήστατος θα μπορούσε να βάλει σημεία από τις πολλές τηλεοράσεις στο κανάλι Atlas. Ωραίο κανάλι. Τιμώρηση στη Θεσσαλονίκη που το βλέπουμε. Κατά λάθος το έβαλα. Όχι, όχι, ωραίο κανάλι. Εγώ έβαλα Νόβα να δω το Άρης Ξάνθη. Και έχω ψηθεί για τα ποτάκια. Ωραία, δελτία ειδήσεων έχουν και εκπομπέ και έχω ψηθεί για τα ποτάκια Tinkerland. Φίλε, ωραία ποτάκια. Γιατί μια χαρά, 50 ευρώ. Σούπερ. 50 ευρώ, αυτό είναι ωραίο κιόλα. Στιλάτο. Tinkerland. Για χειμώνα, ό,τι πρέπει. Λοιπόν, πε μα, Στέργιο, πάμε στην Ειδισάρα τώρα. Πες την Ειδισάρα. Λοιπόν, τονίζει η ανακοίνωση τη ΕΠΟ. Δέχεται εν μέρη. Την από 21 του 2020 έφεση με υπαριθμό τάδε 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 της ΠΑΕ με την επωνυμία Αθλητικό Σύλλογο Θεσσαλονίκης ΟΑΡΙΣ Ποδοσφαιρική Ανώνυμη Εταιρεία και την υπό την 21 του 2020 μπλα μπλα με αριθμό πρωτοκόλλου προς την παρέμβαση του επαγγελματία ποδοσφαιριστή Φιόριν Ντουρμισάη. Ναι. Εξαφανίζει την υπαριθμό μπλα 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 απόφαση της επιτροπής ιδιότητας ποδοσφαιριστών της ΕΠΟ παρένθεση ΕΥΠ κάθετο ΣΕΠΟ. Μπράβο. Ακυρώνει την ανάκληση του με αριθμό τάδε δελτίο αθλητική ιδιότητα με την οποία η ΠΑΕ Αθλητικό Σύλλογο της Θεσσαλονίκης ο Άρης Ποδοσφαιρική Ανώνυμη Εταιρεία απέκτησε με δανεισμό την 3 Ιανουαρίου 2020 του ποδοσφαιριστή Φιόριν Ντουρμισάη. Δανεισμό. Ναι. Δανεισμό. Με δανεισμό. Καλά, ρε. Αγορά. Συμφωνητικό. Υπάρχει αγορά στο ποδοσφαιριστή. Πού το. Τρεις του μηνός. Πού το. Τέσσερις έπαιζε με τον ΠΑΟΚ. Καλά δεν λέγατε ότι ελεύθερο τον πήραμε. Τρεις του μηνός έπαιζε. Τέσσερις του μηνός έπαιζε με τον ΠΑΟΚ. Τι ζούμε. Δεν προλάβαινε σε μία εβδομάδα. Τι ζούμε. Δεν προλάβαινε να ολοκληρώσει. Δεν είπατε ότι τον πήραμε με δανεισμό. Τι διεργάζεσαι να σα δώσουμε. Εδώ εσείς δεν είπατε ότι αγοράστε. Ότι αγόρασε όλο το Ζήφκοβιτς και έπαιζε ο άλλο. Και μα λε για τον Άρη. Τον πήρε με ελεύθερη μεταγραφή. Ελεύθερη τον πήρα. Με αγορά τέτοιο, με αγορά. Πω. Στέργιο, τι ζούμε. Δεν μπορούσε να βγει το δελτίο της αγοράς σε μια μέρα, φίλε. Θέλει μια διαδικασία. Συγγνώμη, φίλε. Έπρεπε να παίξει με τον ΠΑΟΚ. Μεταξύ. Ωραία, γιατί δεν το είπατε. Ο παίκτης. Γιατί να το πούμε. Ο παίκτης. Αυτοί είπαν ότι πήραν τον Ζήφκοβιτς. Και επειδή οι άλλοι δεν το είπαν, πρέπει να το λες εσύ. Εσύ πρέπει να σε. Δεν πιστεύω εσένα. Η ΠΑΕ Άρης σημειώνει ότι ο παίκτης αγοράστηκε στη συνέχεια με συμφωνητικό. Απαγορεύεται να το αγοράσει συνέχεια. Έκανα αυτό που έπρεπε να κάνω για να παίξει την άλλη μέρα και ήταν την άλλη μέρα, φίλε. Ήταν κλειστά η ΕΠΟ μέχρι τις 3 του 2 του μήνα. Η ΕΠΑ. Τι συμβόλαιο έγινε. Θα το ρωτήσω και αυτό. Τετραετέ. Κάτι τέτοιο. Εξάμεινο συμβόλαιο. Δεν το ξέρω. Θα το ρωτήσω. Μα δεν είναι μια μεταγραφή. Δεν ρωτά εσύ αν δεν μου εγώ πιστεύω. Τι διάρκεια έχει το συμβόλαιο. 6 μήνες συν 2 χρόνια. Α, συν 2 χρόνια. Αυτή είναι η πληροφόρηση που έχω. Θα το τσεκάρω. Στο εξάμεινο δηλαδή.
Θα το δούμε, θα το σκεφτούμε. Ναι, θα δούμε τι θα κάνουμε. Βρείτε λίγο μια καλή δικαιολογία, όπως αυτό το πήραμε δανεικό και τον αγοράσαμε μετά. Ναι. Δεν είχε το ακουστεί πουθενά στα χρονικά, να ξέρεις. Γιατί? Δεν γίνει πουθενά, εγώ το ακούσα. Δεν υπάρχει με οψιόν αγορά να γίνει. Με οψιόν, ναι. Ωραία, γιατί. Άρα, εντάξει, μπορούσα να το πούνε ότι φίλε, ο παίκτης... Η ΕΠΟ άνοιξε 2 του μηνός. Αγορά σε μια μέρα δεν μπορούσα να κάνω. Γιατί? Δεν μπορούσε. Ήθελε μια διαδικασία συγκεκριμένη. Η οποία δεν προλάβαινε. Να στείλω τα λεφτά, γιατί δεν είχα τα λεφτά στις 2 του μήνα και τα είχα στις 10, γι' αυτό. Και άμα δεν μέχρι να πούν τα λεφτά, δεν μπορεί να γίνει τέτοια αγορά. Τον πήρα λοιπόν για να παίξει. Τρεις του μηνός με τον Πάο. Τέσσερις του μηνός. Πόσο? Τέσσερις με τον Πάο. Τέσσερις με τον Πάο και μετά με την Ξάνθη. Και μετά έγινε η αγορά. Δεν κατάλαβα. Απαγορεύεται να τον πάρω μετά. Να τον αγοράσω 15 του μήνα. Δεν έχει σημασία τώρα αυτό. Απλά ναι. Λέω. Τι είπε. Όπως θα έλεγε και ο μεγάλος Ράσβαν, για μένα ο Ντουρμισσέ είναι δανεικός στον Άρη, τον Ολυμπιακό. Για σένα μπορεί να είναι ό,τι θέλεις. Ποιος ο? Τι έλεγε. Έτσι θα έλεγε ο Ράσβαν. Για μένα είναι δανεικός. Καλά, εδώ εντάξει, εσείς μαζί δεν έχετε καμία σχέση με την Ξάνθη, ρε φίλε. Δικαιώνει το βοηθό της Λαμίας ο παρατηρητής. Κανονικό τον γκολ του ΠΑΟΚ. Αν διαβάζεις Κώστα ένα συγκεκριμένο site, δικαιώνει πάντα τον ΠΑΟΚ. Κατά τύχη. Εγώ λοιπόν έχω μιλήσει σε μια από αυτές τις δικαιώσεις με τον ίδιο τον διαιτητή και μιλάω για το Σέζο στο Ηράκλειο. Και είπε άλλα πράγματα από ό,τι γράφτηκε ότι είπαν. Όχι, εντάξει. Τι όχι. Πήρα τηλέφωνο. Και ενώ λέγανε ότι δικαιώνει ο Γιαναδάκης, σου λέω και ονόματα. Ο Γιαναδάκης από το. Από το Λασίθινα, από πού είναι, από το Ρέθινο, είναι αυτός ο παρατηρητής. Ενώ λέγανε άλλα ότι λέει, σύμφωνα με πληροφορίες, μου είπε άλλα, σύμφωνα με πληροφορίες. Άρα δεν βλέπετε, δεν το ακούτε με τα ματάκια, σαν ο κάτω τελεία εισαγωγικά, μην πιστεύετε κανέναν. Ούτε εμένα. Λοιπόν, επειδή έχω μια δουλειά, παιδιά. Όχι, θα σας αφήσω. Όχι. Μετά από αυτό που άνοιξε το θέμα, τώρα θα κάτσει εδώ. Γνωρίζετε εκ των προτέρων ότι δεν ακούστηκα μια χοντράδα. Όχι, τελειώσαμε. Έκανα ένα μήνυμα, Στέριο, που ήσουν και είπε ο άλλος. Ναι, είπε ο άλλος πάλι ότι ήταν αβόδι. Στέριο. Θεωρώ λοιπόν ότι θα πιάσετε λίγο τον μπάσκετ. Τελειώσαμε με αυτά τα θέματα. Σήμερα, καταρχήν να σου πω κάτι. Ούτε για 52 είναι. Ούτε για το Μάτος, δεν είπα για τον γκολ σήμερα τίποτα. Το offside. Δεν είπα καν για τον γκολ offside. Δεν ήταν. Αυτό το καθαρό offside. Δεν είπα ούτε καν για αυτό. Πάμε πριν φύγει, προγνωστικά Σαββατοκύριακο να κάνουμε. Δεν είπα. Μισό λεπτό. Διάβασα το μήνυμα, ναι. Έχουμε άλλο μήνυμα. Όχι. Το διάβασα πριν. Λοιπόν. Στο φτερό. ΠΑΟΚ Βόλος, εντάξει, πάμε παρακάτω. Το θέμα είναι να μας πεις πόσο θα κερδίσει ο ΠΑΟΚ. 3-0, 2. Εγώ 2-0 θα κέρδιζα. Εγώ λέω. Λοιπόν, Λάρισα Παναθηναϊκός. 3-1. Λάρισα Παναθηναϊκός. Χ. 0-1. Χ. 0-1. Το γκολ γκολ. 1-1-1-2. Το Χ πόσο δίνει. 3-10. Χ. Διπλό και άντερ. Δεν κερδίζει ξανά ο Παναθηναϊκός. Ξάνθη όφη. Άσο Χ με κάλεσε διπλό που θα λέγανε φίλο μου. Ναι. Χ. Άσο και άντερ. 1-0. Χ. Χ. Καλά, καλά. Χ. Να ξεφύγω κι άλλο. Πανιόνιος Ατρόμητος. Ένα πολύ ωραίο διπλό. Και ο Πανιόνιος θα κάνει την ένατη. Χλωμός είναι ο Παντελίδης, φίλε. Είναι χλωμός ο Παντελίδης. Πρέπει να κερδίσει ο Πανιόνιος, φίλε. Αλλιώς πέφτει. Στον Πανιόνιος έχει 8 διαδοχικές ήττες. Πρέπει να σταματήσει. Θα κάνει 9 και μια στο Χανάρι 10. Και 10 και 11 και 12. Ναι, όντως. Γεια σας. Διπλό 2-12 Παντελίδη. Δεν μπορεί να κερδίσει ο Παντελίδης. Αλλά στον Μπελούγκα θα πάει. Στον Μπελούγκα. Ένα πολύ ωραίο γκολ γκολ του 1995. Ένα γκολ Ντάουντα. Ένα γκολ. Όποιο θέλει να το βάλει. Και παίζει πανετολικό Άρη. 2-2, διπλό με χ. Διπλό με over. Διπλό με χ. 1-2. Γκολ γκολ λέω εγώ γιατί. Ο Φέτο, ο Φέτο, χρήσα το Φέτφα. Ναι. Δώ στην μπάλα, ρε. ΑΕΚ Ολυμπιακό. Χ. Το πιο πιθανό σημείο είναι το χ. Μπα θα κερδίσει. Αλλά μπορεί ο Ολυμπιακό να κερδίσει. Μπορεί να κερδίσει, γι' αυτό τα κάνει όλα αυτά για να κερδίσει αυτό το μάτς. Και να πάει με πλεονέκτημα. Και εγώ χ λέω, αλλά. Πάω Βόλο Άσο. Τσιμέντο. Τσιμέντο. Θα έρθει ο Αχιλλέας. Δεν ξέρω. Για να τον βγάλω, μήπως είναι κανένα φωτογραφία. Ωραία. Με πηγαδάκια και τέτοια να βάλω κανένα αφιέρωμα. Ανατροπή. Ανατροπή. Ναι, όχι, όχι. Ανατροπή. 4-0. 0-1-2-1. 3-0 στο ημίχρονο. Δεν θα βάλει γκολ ο Βόλος. Δεν θα βάλεις. 1-42. 3-0 στο ημίχρονο. 4-0 χάσε τον Άρη. Κώστα. Στο ημίχρονο 3-0. Φίλος μας. Ναι. Φίλος μας, εμάς κολλητός. Όχι απλά φίλος, αδερφός. Αστέρας ανατροπή. Τρίπολης, ένα πολύ ωραίο χ, παιδιά, του 3-20. Και ποιο, Λάμια. Αστέρας, Δευτέρας 8. Χικάκι, χικάκι. Χικάκι. Γιατί τους βολεύει. Χικάκι. Όχι, και δύο ανεβασμένοι είναι, ένα χ, δεν χάσαμε κανείς. Εντάξει, ο Αστέρας όμως κερδίσει, μπαίνει στο κόλπο και το play-off. Δεν μπαίνει κανένα κόλπο, δεν προλαβαίνει τίποτα. Πώς δεν προλαβαίνει, 5 βαθμούς είναι. 5 βαθμούς έχει. 5 βαθμούς είναι, Κώστα, Μάκη, Γιάννη, Κώστα. Γιώργο. Λοιπόν, άντε φύγει γιατί θα πληρώσει έξτρα. Ναι, άντε, ναι. Από μπάσκετ να σας πω ότι διπλό πάω Δευτέρα στο ΑΚΑ. Γεια, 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 γεια. Θα ξαναπείς Δευτέρα αυτά, ρε. Με τον MJ Red.
Λοιπόν, διπλό. Κώστα, πεντάλεπτο μπάσκετ. Πεντάλεπτο μπάσκετ, λοιπόν. Πες μας τι γίνεται με τον Ιωνικό Σάρις. Τι γίνεται, γιατί υπάρχει αυτή η κινητοποίηση. Ο Ιωνικός θέλει αυτό το μάτς γιατί δεν έχει πολλά περιθώρια για να πάρει μάτς. Έχει όμως 7 νίκες και όλοι γνωρίζουμε ότι με τις 9 ψιλοσώζεσαι ανάλογα τις ισοβαθμίες. Ο Άρης έχει 5. Ο Άρης έχει 5. Είναι δύσκολο ακόμα. Λοιπόν, 1-6. Πρόσεξε με λίγο. Παικτικά αυτή τη στιγμή ο Άρης κερδίζει. Ναι. Σφαγιαστικά. Σφαγιαστικά χάνει. Μπορεί υπάρχει, να υπάρξει σφαγιαστικά. Πρόσεξε. Τσάπα έχω από την άλλη. Βέβαια. Το θέμα είναι ότι πρέπει ο Άρης να μην πάει στο παιχνίδι με την φιλοσοφία ότι αμάν κουτσά στραβά θα κερδίσουμε. Πώς πρέπει θα πάει να με πάει αυτή με τη φιλοσοφία όπως πήγε με το. Δεν γίνονται αυτές οι διαφημίσεις πραγματικά. Δηλαδή, δείξτε μας το τέτοιο της κανονικά. Δείξτε το μας. Δείξτε το μας. Πρέπει να πάει με την οτροπία του τελικού. Όπως πήγε με τον Ερακλή και με τη Λάρισα Χρυσάφη. Ναι. Σε διαφορετική περίπτωση θα έχει πρόβλημα. Γιατί έχουμε ξαναπεί, όλες οι ομάδες πάνω κάτω είναι ίδιες. Καλά, δεν έχει διαλυθεί ο Ιωνικός. Έχουν 5-6 όχι, 5-6 Αμερικανούς. Και άμα ξυπνήσει όλο στραβά, χάνεις. Lucky Jones, αν θες να πάρεις τα λεφτά σου, κάτσε να χάσεις. δεν απειλεί αυτός επιθετικά. Καταρχήν τον έχουμε πληρωμένο το Lucky Jones. Κάτι καινούριο πήρε. Καλή φάση. Out έδωσε. Ούτε καν corner. Out έδωσε. Ναι. Σφαγή του Άρη. Αυτός ο Κασάδο Κώστα έπαιζε πρόπερση στην Ξάνθη. Και τελείωσε το συμβόλαιό του. Έπαινε στην Ξάνθη 80.000 ευρώ. Μια χαρά. Μια χαρά συμβολαιάκι. Και προτάθηκε στον Άρη. Και προτάθηκε το καλοκαίρι. Στον Άρη. Με πόσα λεφτά. 120. 200. Και του λένε, καλά ρε αγόρι μου. Έπαινε 80. Έλα με 100 χιλιάρικα σε εμάς. Μια αύξηση, ναι. Είναι σωστή απόφαση. Σωστή είναι, ναι. Πρόσεξε. Και λέει όχι, λέει 200. Και πήγε στην Αυστραλία, πήρε 200. Μια χαρά. Και γύρισε στην Ξάνθη με 50. Ναι. Εντάξει, πήρε τα 200. Στην Αυστραλία τα πήρε για ένα χρόνο. Μια χαρά. Ωραία. Και 50 εδώ, άρα πήρε 125 την τελευταία διετία από 80. Μια χαρά. Και παίζει τώρα. Και του χρόνου θα παίξει. Θα παίρνει την μπάλα με το χέρι. Ναι, κάνε μετά. Φεύγουμε μόνοι μας. Ναι. Βλέπεις. Και σφυρίζει φάουλ. Στο πίσω. Και το δίνει πίσω, ναι. Και δίνει όχι. Κάρτα, πρόσεξε. Και δίνει κάρτα στον Παξεβανίδη. Α, για να δώσει την κάρτα. Το βλέπει. Κώστα, φεύγουν οι άλλοι μόνοι του. Πλεονέκτημα και πλεονέκτημα. Και δώστη μετά. Και δώστη μετά. Και του δίνει την κάρτα. Βλέπει, του δίνει την κάρτα. Εδώ παίρνει την μπάλα. Ναι, εδώ. Την πιάνει με το χέρι. Α, είναι τέτοιο. Ναι, δεν έχει σημασία όμω. Ο παίκτη συνεχίζει. Υπάρχει πλεονέκτημα. Ο ίδιο παίκτη κάνει το πέναλτι 3 λεπτά μετά με τον παίκτη του Άρη σε προφανήτη για γκολ. Και δεν του βγάζει, δεύτερη κίτρινη. Ποιο ήταν διαιτή? Φωτιάδη Καστοριά. Κακό. Και δεν του βγάζει δεύτερη κίτρινη, φίλε. Κακές οι φάσεις αυτές για το διαιτητή. Πες μου για ποιο λόγο δεν του βγάζει δεύτερη κίτρινη. Για ποιο λόγο. Δεν είπα να του βγάλει απευθείας κόκκινη. Είναι ο άλλος έχει περάσει. Είναι με τον τερματοφύλακα και αυτόν. Θα το δεις σε τρία λεπτά. Έπρεπε να του βγάλει, είπαμε. Έπρεπε να του βγάλει. Τώρα είναι νομίζω. Τώρα. Έλα. Πάσα δεξιά. Τώρα είναι νομίζω. Ναι, τώρα είναι. Να το δει. Σεμερτζίδη. Στο Σάσα. Σεμερτζίδη Μπιμπισίδη. Ο ίδιο παίκτη. Πέναλτι. Και δεν του βγάζει δεύτερη κίτρινη. Το δίνει. Το δίνει, φίλε, είναι καθαρό. Θα δει, τον παίρνει το πόδι. Με τον μπάτσε, βλέπει, έχει το ίδιο και το παπούτσι. Ναι, αλλά και οι παίκτες του Άρη κοιμούνται, δεν πάει ένας να του το πει. Κώστα, υπάρχει VAR πλέον. Δεν χρειάζεται να πας να το πεις. Βλέπει ο βαρίστας να του πει. Πήγε ότι... και το λέει, να ο Ντιγκινίτου το λέει. Second card. Βλέπει, ο Ντιγκινίτου το λέει. Second card. Πάει, τζακ. Ωραία, κλωτσιά. Το ρίχνει μια κλωτσιά, πεναλτάρα. Ήτανε πέναλτι. Ήτανε. Στην αρχή θα έλεγα ναι, ότι δεν φίλε, είναι. Αλλά είναι δεύτερη κίτρινη. Και δεν το δίνει. Και δεν δίνει δεύτερη κίτρινη. Για ποιο λόγο? Ο Παξεβανίδης που κάνει πριν. Doink. Είναι έτοιμο να βάλει γκολ. Γιατί δεν του δίνει δεύτερη κίτρινη. Δεν το είδα. Μα δίνει το πέναλτι, τι δεν το είδες. Δεν το είδα, είναι το δύο VAR. Ρε φίλε, δίνει το πέναλτι, παράβαση. Γιατί δεν του δίνει δεύτερη κίτρινη. Είναι αυτόματο δεύτερη κίτρινη. Αν δεν είχε κάρτα, την έδινε. Του δίνει κίτρινη. Νομίζω ναι. Α, και του το λέει μετά. Πάει ο εντωμεταξύ αυτό πάλι όλο και χώνεται τον Παξεβανίδη. Αντί να εξαφανιστεί, να μην το καταλάβει. Λοιπόν. Και ο Χαριστέας λέει το έλεγε στον τέταρτο, ένα που είναι πάνω από την 7. Καλά. Λοιπόν, ωραία, τελειώσαμε. Τελειώσαμε. Να είστε όλοι καλά. Καλό Σαββατοκύριακο. Νίκη στι ομάδε σα. Διπλά στο μπάσκετ. Για να δω το βαλί. Διπλά. Γκολ! Άιντε ρε. Διπλά στο μπάσκετ, παιδιά. Διπλά να έχουμε στο μπάσκετ τι ομάδε μα. Τι διπλά, ρε, τρελώσε. Μικρό είμαι ακόμη για εγκεφαλικό. Κώστα, αν χάσει, πέφτει, ε. Όχι, αλλά είμαι πολύ κοντά. Εντάξει, ωραία.
Άρα θέλουμε Λάρισα και να καπαρώσουμε τον έναν. Ηρακλάρα θέλουμε, ρε. Εμείς λοιπόν, με τον Ηρακλή είμαστε. Και γιατί με Ηρακλή, αν κερδίσει ο Ηρακλή, η Λάρισα μπαίνει από κάτω. Ακριβώς. Γιατί έχω την ισοβαθμία με τον Ηρακλή, δεν την έχω. Άρα Ήρα. Μόνο Ήρα είσαι. Ήρα. Λοιπόν, τα λέμε Ήρα. τη Δευτέρα λίγο μετά τις 12. Ποιος αυτός, Κωστής Σαρός, αμέσως μετά. Γερή να είμαστε. Πάμε να δούμε καμιά τέτοια. Ναι, πάμε να δούμε το My Style Rocks. Λοιπόν, έγινε, γεια σας.